vivieron y protagonizaron la aventura de la revolución. Tras una breve pausa, conoceremos sus testimonios. En la historia, las aguas estancadas, sean las de la costumbre, las del despotismo, no toleran la vida. εξαιτίας του δεσποτισμού δεν ανέχονται τη ζωή. Η ζωή εξαρτάται από την αναταραχή που προκαλούν κάποιοι βίαιοι κεντρικοί. Από σεβασμό σε αυτή τη ζωή, σε αυτή τη ζωντάνια, η κοινότητα οφείλει να αποδεχθεί ορισμένα ρίσκα. Οφείλει να αποδεχθεί ένα ποσοστό ετεροδοξίας. Οφείλει να ζήσει επικίνδυνα αν θέλει να ζήσει. Ο αναρχισμός είναι η ελευθερία. Είναι η ανοιχτή πόρτα προς το άπειρο. Της ελευθερίας και της ευζοίας της ανθρωπότητας. Ξύπνησα με τις σιρήνες των εργοστασίων και ήταν λες και όλη η Βαρκελόνη παλόταν με μια καρδιά μόνο. Κάτι που συμβαίνει ίσως μια φορά στον αιώνα. Και αν κάτι μπορώ να πω, είναι ότι αυτό καθόρισε τη ζωή μου. Και ζω με αυτή τη συγκίνηση πάντα. Η πραγματική επανάσταση αρχίζει στις 19 Ιούλη και την αρχίζει ο λαός αυθόρμητα, υπερασπιζόμενος τον εαυτό του ενάντια στο στρατό, και είναι η πρώτη φορά και η μόνη φορά που ο λαός τελειώνει με τον στρατό, τον υποτάσσει. Μπορέσαμε να τα βγάλουμε πέρα με το στρατό. Αυτή είναι η καταπληκτική κραυγή του Γκαρθία Ολιβέρ στις 20 του μήνα. Μπορέσαμε αυτό που δεν είχε μπορέσει ποτέ κανείς να κάνει. Ήταν πολύ συγκινητικό. Εγώ δεν σκεφτόμουν ότι η κοινωνική επανάσταση είχε γίνει μόνο στην Ισπανία. Πίστευα ότι είχαμε θριαμβεύσει σε ολόκληρο τον κόσμο. Ήταν αυθόρμητο. Ο λαός πήρε στα χέρια του τη μοίρα του και άσκησε τη δύναμή του και πραγματοποίησε όλα όσα είχε ονειρευτεί για χρόνια. Και είναι αυτό, είναι μια ευκαιρία. Την παίρνεις, την ολοκληρώνεις και τελείωσε. Así es como pienso yo. Año tras año, los anarquistas, χρόνο με το χρόνο, οι αναρχικοί, πρωταγωνιστές της Επανάστασης που έζησε η Ισπανία κατά τη διάρκεια του εμφυλίου πολέμου από το 1936 έως το 1939, ξαναθυμούνται εκείνο το καλοκαίρι που άλλαξε για πάντα τις ζωές τους. Ισπανία του 36. Ήμασταν πιο νέοι από ό,τι τώρα. Όταν σκέφτεσαι ότι ένας λαός που δεν γνωρίζει την ιστορία του δεν είναι λαός, δεν είναι τίποτα, αυτό σε πάει πίσω. Έκαναν ό,τι ήταν δυνατόν για να μειώσουν το κύρος της Επανάστασης και για να τη σβήσουν. Μέχρι πριν μερικά χρόνια δεν έβλεπες κανένα βιβλίο που να λέει την αλήθεια για την Επανάσταση. Εγώ είμαι οικοδόμος και όταν χτίζω ένα σπίτι αρχίζω τα θεμέλια. Έτσι και οι ταινίες, όπως και όλα στη ζωή, έχουν μια αρχή. Και από αυτή την αρχή, από τα θεμέλια, πρέπει να αρχίσει κανείς. Και αυτό πρέπει να γίνει γνωστό, γιατί πολεμήσαμε το φασισμό. Γιατί νικήσαμε το φασισμό. Ποιες ήταν οι ιδέες μας και γιατί ο λαός ένιωσε ταυτισμένος με αυτές. Nosotros nos defendimos contra el fascismo, por qué vencimos al fascismo y qué eran las ideas que nosotros preconizábamos y que el pueblo se sintió identificado con ellas.
La situación de miseria en la que vive gran parte de la población española. Η μιζέρια στην οποία ζει μεγάλο μέρος του ισπανικού πληθυσμού το 1930 είναι σχεδόν η ίδια που υπήρχε όταν άρχισε η βιομηχανική επανάσταση έναν αιώνα πριν. Ο αναλφαβητισμός και οι κοινωνικές ανισότητες συνεχίζουν να υπάρχουν χωρίς οι αρχές, η εκκλησία ή η αστική τάξη να δίνουν καμία λύση. Ο αναρχισμός, που εμφανίζεται σαν μια πρόταση του τοπικού σοσιαλισμού στη μάχη ενάντια στην κοινωνική αδικία, έχει διαποτίσει κατά τη διάρκεια 100 χρόνων τις μη προνομιούχες τάξεις της χώρας. Οι ιδέες του Κροπότκιν και του Μπακούνιν ριζώνουν με δύναμη ιδιαίτερα στην Ανδαλουσία και την Καταλωνία. Το 1840 ιδρύεται στη Βαρκελόνη το πρώτο εργατικό σωματείο και 30 χρόνια μετά η οργάνωση των Ισπανών εργατών είναι ήδη ένα παράδειγμα για την υπόλοιπη Ευρώπη. Μετά το σχίσμα της πρώτης διεθνούς στην Ισπανία, θριαμβεύουν οι αντιαυταρχικές ιδέες του Μπακούνιν ενάντια σε αυτές που υποστήριζε ο Μάρξ. Όλα πρέπει να είναι ελεύθερα για να λειτουργήσουν. Αυτός είναι ο μεγάλος διαχωρισμός ανάμεσα στο Μάρξ και στον Μπακούνιν. Ο Μάρξ ήταν αυταρχικός, ο Μπακούνιν όχι. Στο νότο της Ισπανίας, ο Φερμίν Σαλβοτσέα είναι μία από τις μορφές του ανδαλουσιάνικου αναρχισμού με τη μεγαλύτερη επιρροή. Εκεί ο λαός αντιμετωπίζει μια αστική τάξη που κατέχει μεγάλα μη παραγωγικά λατιφούντια, τσιφλίκια. Εξαιτίας μερικών τοπικών παραγόντων που κατήθυναν την πολιτική και των εκμεταλλευτών μεγάλων εκτάσεων γης και στον εργάτη έδιναν μόνο 2 με 3 μήνες δουλειάς. Τον υπόλοιπο καιρό δεν δούλευαν. Δούλευαν πολύ λίγο, ζούσαν και πολύ άσχημα. Era casi, no trabajaban, lo que trabajaban muy poco y vivían muy mal. Στο Χερές, 4.000 αγρότες καταλαμβάνουν την πόλη με την κραυγή «Ζήτω η αναρχία». Εισβάλλουν σε μαγαζιά καθώς ψάχνουν για τρόφιμα. Για να εξουδετερώσει τις ακραίες ομάδες που αποκτούν όλο και μεγαλύτερη επιρροή στην Ανταλουσία, η κυβέρνηση εφευρίσκει μία απάτη που ονομάζεται το μαύρο χέρι. Εκτελεί και φυλακίζει άτομα ως ύποπτα να ανήκουν σε μια υποτιθέμενη ομάδα που στην πραγματικότητα δεν υπήρχε. Ένας από τους διωκόμενους είναι ο Σάντζεφ Ρώσα, συγγραφέας της γραμματικής, της αριθμητικής και του δικηγόρου του εργάτη. Βιβλίων που πρόσφεραν στον εργάτη τα όπλα για να αμυνθεί στους κοινωνικούς αγώνες. Η σύγκρουση ανάμεσα σε εργάτες και αφεντικά συχνά καταλήγει σε αιματηρές απόπειρες από την πλευρά των αναρχικών που δρούν ατομικά. Η Βαρκελόνη είναι γνωστή στην Ευρώπη σαν το ρόδο της φωτιάς και το κάστρο του Μόντχουικ. Το κάστρο του Μόντχουικ γίνεται τόπος εκτελέσεων και φυλακίσεων. Πολλά στρατευμένα μέλη των εργατικών σωματείων διώκονται. Έχει δοθεί μια εικόνα του αναρχισμού, πάντα με το όπλο στο χέρι. Όχι κύριε. Τα όπλα έπρεπε να χρησιμοποιηθούν, αλλά κυρίως ο αναρχισμός βασίστηκε στην συνειδητοποίηση του κόσμου. Μέσα από πολιτισμικό αγώνα για να δημιουργήσουμε αυτό που επιθυμούσαμε, έναν καινούριο κόσμο. Για τους αναρχικούς είναι ο λαός αυτός που πρέπει να αποκτήσει μια επαναστατική συνείδηση, γνωρίζοντας πρώτα την πραγματικότητα για να μπορέσει να την αλλάξει. Η αυτοδιδακτική εξηγείται ως εξής. Επειδή υπήρχε έντονη επιθυμία για γνώση, αλλά δεν υπήρχαν τα μέσα διδασκαλίας, και έτσι εξηγείται η ύπαρξη τόσων περιοδικών και εκδόσεων στον ισπανικό ελευθεριακό κίνημα. Σε όλα τα σχολεία υπήρχε ένα περιοδικό ή φτιαχνόταν μια έκδοση ή φτιαχνόταν ένα φυλάδιο. Είναι το θαύμα που δεν το εξηγεί σχεδόν κανείς. Οι Σολεδάρ Γουστάβο και Φρεντερίκο Ουράλες είναι οι ιδρυτές στα τέλη του 19ου αιώνα του Γη και Ελευθερία και του άσπρου περιοδικού που θα φτάσει να πουλά 12.000 φύλλα. Τα έργα του Προυντών, διαφημισμένα από τον Πίι Μαργάλ, πρόεδρο της πρώτης δημοκρατίας, εισάγουν στην Ισπανία την έννοια της Ομοσπονδίας, μιας αρχής που θα υιοθετήσουν στο μέλλον οι ισπανικές αναρχικές οργανώσεις. Ο Ανσέλμο Λορέντζο, με το στρατευμένο προλετάριο, προτείνει επαναστατικές ιδέες για τη χειραφέτηση της εργατικής τάξης σε μια μελλοντική κοινωνία που θα βασίζεται στην ελευθερία, την αλληλεγγύη και την απουσία κάθε είδους αυταρχισμού. Γιατί ο αναρχισμός δεν είναι μια θεωρία, δεν είναι μόνο μια φιλοσοφία, δεν είναι μονάχα ένα πρόγραμμα ζωής. Είναι ένας τρόπος για να ζεις. Ένας τρόπος για να ζεις.
Μέσα από τα εργατικά σωματεία, οι αναρχικοί δημιουργούν δωρεάν σχολεία που αναπληρώνουν την έλλειψη της δημόσιας εκπαίδευσης για όλους. Το 1902, ο Φραντζίσκο Φερέρ Γουαρδία ιδρύει το μοντέρνο σχολείο που εμπνέεται από τον ορθολογισμό. Βασίζει την εκπαίδευση στο φυσικό, πνευματικό και ηθικό σεβασμό των παιδιών. Ο Φερέρ Γουαρδία αντιδρά ενάντια στο σκοταδισμό της εκπαίδευσης των παπάδων και των μοναχών. Όντας καρτεσιανός και ελευθεριακός, θέλησε να δημιουργήσει ένα σχολείο όπου η εκπαίδευση θα σφυριλατούνταν πάνω στον ορθό λόγο, στη λογική και από εκεί και πέρα θα επιτίθενταν στον καπιταλισμό και σε όλη την πολιτική εξουσία. Se cargaba al capitalismo y a toda la política y a todo el poder, etcétera, etcétera, ¿no? Δεν σταμάτησαν παρά που σκότωσαν τον Φρανσίσκο Φερέρ, κατηγορώντας τον για πράξη που δεν είχε κάνει. Το ζήτημα για το οποίο κατηγορήθηκε και για το οποίο εκτελέστηκε ήταν η εξέγερση του 1909 στη Βαρκελόνη των στρατιωτών που δεν ήθελαν να επιβιβαστούν για την Αφρική, εκεί όπου τους σκότωναν και τους δολοφονούσαν για το καπρίτσιο μερικών στρατιωτικών, συμπεριλαμβανομένου και του βασιλιά. Σε αυτή την εξέγερση ο Φερέρ ούτε ήταν ούτε συμμετείχε. Προϊόν της Solidaridad Obrera, γεννιέται στη Βαρκελόνη η Εθνική Συνομοσπονδία Εργατών ΣΕΝΕΤΕ με στόχο να ενώσει το ισπανικό προλεταριάτο σε μια αναρχοσυνδικαλιστική οργάνωση ανοιχτή σε όλη την εργατική τάξη, αντίθετη με τα πολιτικά κόμματα, χρησιμοποιεί την απεργία, σαμποτάζ και μποϊκοτάζ ως όπλα αγώνα. Μέσα σε 2 δεκαετίες η ΣΕΝΕΤΕ θα μετατραπεί στην πιο σημαντική εργατική οργάνωση της χώρας και στο πιο ζωντανό και ικανό συνδικαλιστικό κίνημα της σύγχρονης Ευρώπης. Η ΣΕΝΕΤΕ είναι η προσπάθεια των εργατών να οργανωθούν για να πετύχουν καλύτερες οικονομικές και κοινωνικές συνθήκες μέσα σε μια καλύτερη κοινωνία, μέσα στην οποία με λίγα λόγια υπάρχει αυτοδιαχείριση, δηλαδή η ικανότητα της εργατικής τάξης να λαμβάνει όλες τις λειτουργίες που τώρα έχει το κράτος, δηλαδή να αντικαταστήσει το κράτος. Ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος αυξάνει τον πλούτο της ισπανικής αστικής τάξης, αλλά δεν καλυτερεύει σε τίποτα την κατάσταση της εργατικής. Οι εντάσεις αυξάνουν και σε αντανάκλαση της Ρωσικής Επανάστασης, οι Ισπανοί εργάτες οργανώνουν πάμπολες απεργίες μέχρι να πετύχουν για πρώτη φορά το 8ωρο. Υπήρχε ένα χυτήριο όπου απόλυσαν 4 εργάτες γιατί ζητούσαν να δουλεύουν 8 ώρες και καθώς τα αφεντικά δεν το δέχονταν, έκλεισαν τα εργοστάσια, τα έκλεισαν όλα. Στο Ριπόλ, χωριό στη Βόρεια Καταλωνία, χρειάστηκε να φτιαχτεί φαγητό, συσίτιο στην πλατεία του Δημιουργείου για να ζητιστεί ο πληθυσμός, γιατί διήρκησε 9 εβδομάδες. Το 1919 η ΣΕΝΕΤΕ έχει ήδη περισσότερα από 700.000 μέλη. Οι σκληρές εργατικές συγκρούσεις προκαλούν ακραίες αντιδράσεις από την πλευρά των νέων και την εμφάνιση ομάδων όπως ήταν οι αλληλέγγυοι. Ο σύντροφος των Τουρούτη και Ασκάσο, ο Γκαρθία Ολιβέρ, θα θυμηθεί το 1937, υπουργός πια της Δημοκρατίας, τα χρόνια του αγώνα, στα οποία έπεσαν πάμπολοι στρατευμένοι όπως ο Σαλβαδόρ Σεγί, ο μικρός της Ζάχαρης. Η δική μας αναρχική ομάδα δημιουργήθηκε το 1923. Οι ιδιοκτήτες σχεδόν της πόλης ήταν οι συμμορίες των ενόπλων του Ελεύθερου Συνδικάτου που διοικούσαν τα αφεντικά. Οι ορδές των αστυνομικών συνέβαλαν στην καταστροφή των οργανώσεων και των ανθρώπων μας. Ενωθήκαμε και φτιάξαμε μια αναρχική ομάδα, μια ομάδα δράσης, για να πολεμήσουμε ενάντια στους ένοπλους, τα αφεντικά και την κυβέρνηση. Πετύχαμε το σκοπό μας. Τους νικήσαμε. Το 1923 με τη δικτατορία του Πρίμο Δε Ριβέρα, η ΣΕΝΕΤΕ κηρύσσεται παράνομη και πολλοί αναρχικοί εξορίζονται όπως ο Ασκάσο και ο Ντουρούτη που συνεχίζουν το επαναστατικό τους έργο στην Αμερική. Llevaba mal camino, apartado.
Το 1927, σε μια παραλία της Βαλένσια, ιδρύεται η ΦΑΗ, η Ιβηρική Αναρχική Ομοσπονδία, με σκοπό να διατηρήσει καθαρές τις αναρχικές ιδέες μέσα στη ΣΕΝΕΤΕ, μέσα από τη συγκρότηση μικρών ομάδων από έμπιστα άτομα με τις ίδιες ιδέες. Para pertenecer a la FAI, por ejemplo, sin ser retranscrita se tenía que no haber hecho el servicio militar. Για να ανήκει κάποιος στη ΦΑΗ, χωρίς να είναι πουθενά γραμμένο, έπρεπε να μην έχει υπηρετήσει στο στρατό, να μην έχει παντρευτεί στην εκκλησία, να πηγαίνει τα παιδιά του στο ορθολογικό σχολείο, αυτός που μπορούσε, γιατί στο ορθολογικό σχολείο πλήρωναν, και να μην έχει φανερά βίτσια. Όλα αυτά ήταν απαραίτητα. Υπήρχε μια φυσική επιλογή που έφτιαχνε μια οργάνωση πολύ ισχυρή, αλλά χωρίς εκταρισμούς, με ηθική συνεργασία και δράση. Ο πατέρας μου ήταν γραμματέας της ΦΑΗ για μια περίοδο. Πάντα είχε ευθύνες. Ήταν άνθρωπος της δράσης, πολύ ριζοσπάστης. Η μητέρα μου επίσης, και είχε μεγάλη επιρροή. Ήταν πολύ καλλιεργημένοι άνθρωποι, τόσο ο πατέρας μου όσο και η μητέρα μου, και πάντα περιστοιχίζονταν από κόσμο λίγο πολύ έμπιστο. Και ο αναρχικός προσπαθούσε να έχει μια αξιοπρεπή ζωή, να είναι παράδειγμα για τους άλλους. Κατά τη διάρκεια της δικτατορίας, οι αναρχικοί συνεχίζουν τη δράση τους κρυφά και παράνομα. Είναι ο καιρός των μεγάλων μεταναστεύσεων στην αναζήτηση καλύτερων συνθηκών ζωής. Ο πατέρας μου, εξαιτίας της αναδουλειάς στην εταιρεία Πεναρόγια, μια μέρα αποφάσισε να πάει στη Βαρκελόνη. Αλλά εμείς παραμείναμε εκεί, περιμένοντας να κερδίσει μερικά λεφτά για να μπορέσουμε να αγοράσουμε τα εισιτήρια. Του πήρε ένα χρόνο να μαζέψει αυτά τα λεφτά. Συνάντησε ένα κουμπάρο στη Βαρκελόνη και αυτός του είπε: «Άκου, μπορείς να έρθεις να δουλέψεις στο μετρό, και για σπίτι, εγώ έχω μια παράγκα στην οδό Βαλένθια, ανάμεσα στο Ροκαφόρτ και την Εντένσα. Και σε αυτή την παράγκα ζούσαμε ο κουμπάρος που ήταν 5 και εμείς άλλοι 5. 10 άτομα σε μερικά τετραγωνικά μέτρα. Ο πατέρας μου άνοικε ήδη στη ΣΕΝΕΤΕ. Στο μετρό, μια μέρα τον φώναξαν να του πούνε ότι απολύεται. Γιατί ένας εργάτης που είχε κάνει ένα λάθος στη δουλειά. Και αυτός ο εργάτης ήταν από τη Μούρθια. Και γι' αυτό λοιπόν απέλυσαν 80 Μουρθιανούς. Αλλά το γεγονός ήταν ότι ήδη άνοικαν σε μια φανερά οργανωμένη ΣΕΝΕΤΕ. Και γι' αυτό τους έδιωξαν. Γνωρίζαμε ότι υπήρχε ένας κόσμος που δεν ήταν ο δικός μας. Αυτοί που συλλαμβάναν τους γονείς μας, αυτοί που τους άφηναν χωρίς δουλειά, δηλαδή ο κόσμος των καπιταλιστών, της αστικής τάξης, μια και ήμασταν θύματα αυτού του κόσμου. Αλλά εμείς ήμασταν μεγαλωμένοι με έναν ενθουσιασμό και ελπίζαμε ότι αυτός ο κόσμος θα τελείωνε και ότι η κοινωνία θα γινόταν πιο δίκαιη και πιο ισότιμη. Μου άρεσε να διαβάζω και μετά όταν πήγαινα προς την παράγκα, ιδιαίτερα το χειμώνα, σταματούσα στις λάβες σιγαριού του δρόμου για να διαβάσω λίγο. Ένα φύλλο κάτι. Και στις βιτρίνες που είχε φως, διάβαζα άλλη μια σελίδα. Και μετά έφευγα τρέχοντας. Δούλεψα ως καπελάς όσο του ήρθε η δημοκρατία. Περπατούσα φωνάζοντας στους δρόμους της Βαρκελόνης. Ζήτω η δημοκρατία! Ζήτω η δημοκρατία! Όλα αυτά εγώ τα έχω κάνει. Στις 14 Απρίλη του 1931 εγκαθιδρύεται δημοκρατικά στην Ισπανία η δεύτερη δημοκρατία και ο βασιλιάς Αλφόνσος, ο 13ος, φεύγει στην εξορία. Ήταν μια γιορτή που ξεχύλιζε αυτό που έζησα εγώ στη Βαρκελόνη. Όλος ο κόσμος, οι δρόμοι γεμάτοι από κόσμο. Δεν μπορεί να το συλλάβει κανείς πώς χωρίς προετοιμασία συνέβη αυτό το φαινόμενο, αυτή η γιορτή. Όλοι οι δρόμοι με κόσμο που ζητοκράβγαζε, χωρίς καθόλου μίσος. Ζήτω η δημοκρατία, ζήτω η ελευθερία, ζήτω ο λαός. Από εκεί και μετά, αυτό το ξεροκόμματο, αυτό το ψήγμα ελευθερίας που σηματοδότησε την αρχή της δημοκρατίας, ξεσήκωσε τα κίνητρα του κάθε ατόμου. Δεν είχε υπάρξει καμιά νεολαία με τόση αγωνία για γνώση, όπως αυτής που ήμασταν εμείς από το 31 ως 36. Εκείνες οι ανησυχίες που είχαμε μέσα μας ξεχύλισαν πια. Έτσι ψάχναμε να δούμε σε ποιο μέρος μπορούσαμε να πάμε. Μας είπαν ότι είχε ιδρυθεί ένα Αθήναιο, υπήρχε θεατρική σκηνή, μαθήματα εσπεράντο, γενικής κουλτούρας και εκδρομική ομάδα. Και κάθε νύχτα είχαμε μια καθορισμένη δουλειά. Μας έδειπαν ώρες για όλα. Εκεί ιδρύθηκαν οι ελευθεριακές νεολαίες, οι ομάδες της ΦΑΗ.
Όταν με πήγαν στο Ελευθεριακό Αθήναιο του Κλωτ, για μένα ήταν μια αποκάλυψη, γιατί εκεί είδα άτομα που σκέφτονταν το ίδιο με μένα. Όλο το συνδικάτο μετατράπηκε σε ένα μορφωτικό κέντρο. Όλο το συνδικάτο ήταν ένα Αθήνα. Η επανάσταση στην Ισπανία γινόταν στη γη στο φεγγάρι. Δεν ήταν μέρος για να παίζεις χαρτιά ούτε για να πίνεις. Ήταν μέρη για διάβασμα, συζητήσεις, γράψιμο. Επίσης συχνά υπήρχαν θεατρικές παραστάσεις, βραδιές ποίησης. Πολλές τέτοιες βραδιές που σχεδόν πάντα κατέληγαν στο κοινωνικό, στην καταγγελία. Recitales, muchos recitales, eso es lo que más se hacía, recitales de poesía, casi siempre cayendo en lo social, ¿no? En la denuncia. Fue un gran éxito. Ήταν μια μεγάλη επιτυχία όλες οι αναρχικές εκδόσεις της Ισπανίας. Φτάσαμε να έχουμε αποκλειστικά αναρχικές πάνω από 70 εκδόσεις. Όταν μαζευόντουσαν τρεις αναρχικοί για όλα, φτιαχνόταν ένα περιοδικό, όπως ο Τραγουδιστής ή η Φωνή της Γης. Έτσι λοιπόν εγκαινιάστηκαν οι Πάγκοι της Λαζράβας. Πριν δεν είχε γίνει κάτι τέτοιο. Ήταν μια μεγάλη επιτυχία. Ένας ενθουσιασμός. Δεν μας έφταναν τα χέρια για να πουλάμε. Όλα. Η νόμιμη έκδοση, οι 12 αποδείξεις της ανυπαρξίας του Θεού, ο εγκεφαλικός δυναμίτης, διαλαλούσαμε. Και όλος ο κόσμος αγόραζε. Γιατί δεν μας είχαν αφήσει να κάνουμε μέχρι τότε. Είχε 10 χρόνια περίπου και όλη η Βαρκελόνια αντιλαλούσε. Γη και ελευθερία, γη και ελευθερία. Όργανο της Ιβηρικής Αναρχικής Ομοσπονδίας. Voceando Tierra y Libertad. Tierra y Libertad, órgano de la Federación Anarquista Ibérica. Pues eso, fue un núcleo. Αυτό λοιπόν ήταν ένας πυρήνας φοβερών συναντήσεων, κυρίως στα έντυπα. Ο κόσμος έγραφε τις ιδέες του. Ήταν ένας συνδετικός κρίκος η Γη και ελευθερία. Γινόταν μια συνήθιστη πνευματική επανάσταση. Η Γη και ελευθερία από 4.000 αντίτυπα όταν την πήρε ο πατέρας μου έφτασε τα 20.000 το 34 ή το 35. Το ιδανικό μυθιστόρημα που φτιάχτηκε από την οικογένεια Ουράλες, γονείς της Φρεντερίκα Μοντσένι, προσπαθεί να διαδώσει τις ηθικές ιδέες του αναρχισμού μέσα από μια εύκολη γραφή. Το ιδανικό μυθιστόρημα έκανε πολλή δουλειά με την νεολαία. Υπήρχαν πολύ ενδιαφέροντα θέματα και θρησκευτικά θέματα επίσης, γιατί η θρησκεία εκείνη την εποχή στην Ισπανία είχε και έχει μεγάλο έλεγχο. Ψάχναμε θέματα τέτοιου είδους σε τόνο αντί για να πολεμήσουμε τη θρησκεία. Pues también se buscaban temas en ese sentido, para combatir la religión. Ιδρυθήσα στο Αλκόη το 1923, η συνειδητή γενιά προσφέρει στους αναγνώστες της θέματα για τη σεξουαλικότητα και την υγεία. Μερικά χρόνια μετά, με το όνομα Σπουδές, θα φτάσει στα 70.000 αντίτυπα. Σε αυτό το περιοδικό υπήρχαν πολλές φορές άρθρα που μιλούσαν για αυτά τα πράγματα. Εμένα με κάλυπταν. Me iba llenando, ¿no? Me iba... Cuando hay algo que decir, cuando hay algo que decir, no se puede uno callar porque callar es morir. No se puede Επιπλέον έγραφες εσύ και έλεγες «Θα ήθελα να μάθω αυτό ή εκείνο» και σου απαντούσαν. Υπάρχει αυτός ο τρόπος ή ο άλλος, ή σου απαντούσαν μέσα από το περιοδικό Σπουδές. Και μετά υπήρχε και η 5α που ήταν πιο πολύ για τους γυμνιστές. Δεν ξέρω τι συμβαίνει και στα μεγάλα εργοστάσια της μεταλλουργίας ο κόσμος πίνει αλκοόλ. Υδρώνει πολύ και πίνει αλκοόλ. Αντίθετα υπήρχαν κάποιοι που τους φαινόταν αμέσως, που δεν κάπνιζαν, δεν έπιναν, που διάβαζαν, που σχολίαζαν. Και εγώ ενώθηκα μαζί τους. Και ήταν αναρχικοί και ψιολάτρες και γυμνιστές και πολύ δοσμένοι στην κουλτούρα.
Για μας ο ελεύθερος έρωτας ήταν απλά ότι ένα ζευγάρι συμφωνούσε να συζήσει από εμπιστοσύνη και τέριαγμα. Ενωνόταν ελεύθερα χωρίς να υπογράφουν χαρτιά, χωρίς να κάνουν συμβόλαια. Και όταν υπήρχε διχόνοια, από κοινού συμφωνούσαν και χώριζαν. Και παρέμεναν φίλοι, χωρίς δίκες και χωρίς τίποτα. Εμένα μου φαινόταν πολύ επαναστατικό, γιατί μια γυναίκα είχε ένα σύντροφο χωρίς να περάσει από την εκκλησία, χωρίς να βαφτίσει το παιδί της. Τότε η νοοτροπία της γυναίκας ήταν πολύ κλειστή. Αμέσως ήταν μια οποιαδήποτε. Οι αναρχικοί θέλουν να αλλάξουν την παραδοσιακή κοινωνία μέσα από μια εντατική πολιτισμική και ιδεολογική δουλειά. Γι' αυτό δημιουργούν νέες οργανώσεις που προσπαθούν να διακινήσουν την ιδέα ανάμεσα στους νέους. Γεννιούνται οι ελευθεριακές νεολαίες που αργότερα θα ενωθούν σε μια ιβηρική ομοσπονδία, της οποίας ο Φιντέλ Μιρό θα είναι γενικός γραμματέας. Το λίμα ήταν κουλτούρα και προπαγάνδα. Προσπάθεια για να μπει κόσμος. Δεν ζητούσαμε από κανέναν προϋπηρεσία, ούτε τι ιδέες είχε. Θέλεις να γίνεις ένας από τους ελευθεριακούς νεολαίους? Μπες. Και τη μέρα που θα κουραστείς, την κοπανάς. Όταν οι νεαροί με πήγαν στις ελευθεριακές νεολαίες, μπήκα στην ομάδα Ήλιος και Ζωή. Ήταν μια ομάδα εκδρομών. Το υπόλοιπο της εβδομάδας ζούσαμε περιμένοντας το Σάββατο. Είχαμε τέτοια όρεξη για μάθηση, γιατί ήμασταν όλοι προλετάριοι, που κάναμε στάσεις και κάποιος διάβαζε ένα βιβλίο, μία φράση. Και τότε τη σχολιάζαμε, ξεκουραζόμασταν και συνεχίζαμε το περπάτημα. Είναι ότι ήταν μια συνεχής δουλειά. Ίσως φαίνεται κατανόητο τώρα, αλλά αυτό μας έδωσε ένα πολιτισμικό επίπεδο και συνειδητοποίησαμε το νόημα της ύπαρξης. Σε εμάς τις γενιές που προωθούμαστε στον κόσμο της εργασίας. Οι συναντήσεις, η άμεση δράση και η προπαγάνδα συμβάλλουν στη διεύρυνση της επιρροής της ΕΝΕΤΕ. Στη Βαρκελόνη, ένας στους δύο εργάτες είναι πια μέλος της Αναρχοσυνδικαλιστικής Ένωσης. Εγώ δούλευα πολλές ώρες. Δούλευα 10, 15, 20. Όσοι με διάδαζε το αφεντικό. Μια μέρα παρουσιάστηκα στο γραμματέα της ΕΝΕΤΕ. Και έτσι με έναν τόσο αφελή τρόπο του είπα: εγώ μπορώ να ανήκω σε ΕΝΕΤΕ? Και μου λέει: μα φυσικά, αφού είσαι εργάτης. Και κάτι που πάντα θυμάμαι πολύ έντονα. Μου είπε να είμαι τίμιος για να βγάζω δουλειά. Και ότι είχα δικαίωμα να δουλεύω 8 ώρες. Ήμουν γραμματέας της τοπικής επαρχιακής ομοσπονδίας και όσοι δεν φοβόντουσαν έρχονταν στην οργάνωση. Μας είχαν κάποια εμπιστοσύνη γιατί αντιμετωπίζαμε κατάφατσα τα προβλήματα. Τα πιο δύσκολα προβλήματα των αγροτών και των χωριών τα έλυσαν οι ομάδες των ακραίων που υπήρχαν σε όλα τα χωριουδάκια. Και είχαμε μια ζέση στο σπίτι, στο εργοστάσιο, στο συνδικάτο, στο δρόμο, στην πλατεία. Στην Κουγιάννα, σε ένα χωριό του Λεβάντε, έγινε μια συνάντηση που πήγαν οι κάτοικοι του χωριού. Πήγε η Μονσενή, πήγα και εγώ. Εκεί λοιπόν μιλήσαμε όλοι. Εγώ μίλησα πριν τη Μονσενή και όταν τελειώσα μου είπε: εσύ αξίζεις πολλά για την αγροτιά. Αυτό είπε και εγώ ακόμα το θυμάμαι. Dice, tú vales mucho para el campesino. Eso me dijo. Y todo ello me acuerdo. Lo más chocante es que allí estaba la plaza llena. Το πιο συγκλονιστικό είναι ότι εκεί η πλατεία ήταν γεμάτη από κόσμο και κανείς δεν χειροκροτούσε. Μια σιωπή. Ο κόσμος δεν χειροκροτούσε, αλλά σκεφτόταν αυτά που λεγόντουσαν. Άκουγαν. Πότε μόνο ακουγόταν η φωνή. Ζήτω η ΣΕΝΕΤΕ. Και μετά ένας ζωηρός αντίλαλος. Ζήτω ο ελευθεριακός κομμουνισμός. Και αυτός ευλόγιζε. Ζούσε σε εκείνες τις στιγμές έντενα, χωρίς χειροκροτήματα, χωρίς αυτή την κομμουνιστική ρητορική που χτυπάει χέρια και χέρια. Ήταν πιο σοβαρό, πιο συνειδητό. Υπήρχαν κάποιες συνδικαλιστικές συμφωνίες ότι όταν απέλυαν έναν εργάτη από μια δουλειά, κανένας δεν έπρεπε να τον αντικαταστήσει. Αν ένα αφεντικό έδιωχνε κάποιον,
γιατί τον θεωρούσε επαναστάτη ή γιατί του είχε μανία, όταν τον απέλυε, δεν υπήρχε κανένας εργάτης να τον αντικαταστήσει. Porque lo cogía rabia, lo despedía, no había ningún obrero que lo reemplazara. Δηλαδή όλα συνδέονται μέσα από ένα πνεύμα αλληλεγγύης, που είναι το πιο σημαντικό που υπάρχει στην οργάνωσή μας. Οι γείτονες ήμασταν μια μεγάλη οικογένεια. Σε εκείνες τις εποχές που δεν υπήρχαν επιδόματα ανεργίας ή αρρώστιας ή τίποτα άλλο. Και όταν κάποιος αρρώστανε, ένας γείτονας που είχε μερικές οικονομίες, το πρώτο πράγμα που έκανε ήταν να τις αφήσει πάνω στο τραπέζι, χωρίς να υπάρχει κανένα χαρτί, χωρίς ούτε μια χειραψία. Όταν επιστρέψει στη δουλειά, όταν δουλέψει μου τα επιστρέφεις. Και ο άρρωστος όταν δούλευε, πεσέτα, λίγο τα επέστρεφε. Ήταν ζήτημα αρχής και ηθικής. Δηλαδή υπήρχε το γεγονός μιας παγκόσμιας οικογένειας. Γιατί ήταν αλήθεια, στα φθηνά σπίτια ήμασταν μια οικογένεια. Υπήρχε ένα σύστημα με βάρδιες, που αυτοί που δεν δούλευαν μάζευαν και πρόσεχαν και τα παιδιά, εκείνων που δούλευαν εκείνη την ώρα. Ni salir en procesión. Era tan desobediente como el viento de poniente, revoltoso y juguetón. Για να πολεμήσουν τον αναλφαβητισμό και τη μόρφωση των καθολικών, οι αναρχικοί δημιουργούν μέσα από τα Αθήνα και τα συνδικάτα σχολεία που εμπνέονται από το μοντέρνο σχολείο του Φερέρ Γουαρδία, εφαρμόζοντας μεθόδους παιδαγωγών όπως του Νεκρολί και του Πεσταλότζη. Στο σχολείο της φύσης του Κλοντ διδασκόταν ό,τι ήταν δυνατόν από επιστήμες όλων των ειδών. Το γεγονός είναι όμως ότι υπήρχε ένα στοιχείο που ήταν το πιο σημαντικό από εκείνη την εκπαίδευση. Ήταν το ότι το παιδί έπρεπε να χρησιμοποιεί ό,τι μάθαινε. Όχι για να γίνει μια δεξαμενή γνώσεων, αλλά να είναι ικανό να χρησιμοποιήσει αυτές τις γνώσεις. Υποτίθεταν πάντα ότι το παιδί ήταν το ίδιο πάντα. Ότι δεν υπήρχε διαφοροποίηση ανάμεσα στα παιδιά. Και αυτό το πρόσεχαν πολύ, γιατί ήταν το αρχαιακό στοιχείο του αναρχισμού, καθώς και των εκπαιδευτικών μεθόδων του αναρχισμού. Στο δικό μας σχολείο, το σχολείο του Πουηγελίας, στο σχολείο της φύσης, εγώ δεν διάβαζα ποτέ ούτε Μπακούνιν ούτε Κροπότκιν, τίποτα παραπάνω από το ανθρώπινο ζήτημα. Τολστόι, τους ποιητές, τον Μπλάσκο Μπάνιεθ, κόσμο πολύ μετριοπαθή, φιλελεύθερο. Δεν ήταν μια επαναστατική μόρφωση, ήταν ειρηνιστική, αντιμιλιταριστική, ανθρώπινη και καλλιεργημένη, αλλά τίποτα παραπάνω. humana y culta, pero nada más. Το καινούργιο σχολείο βασίζεται στις αρχές της σύγχρονης παιδαγωγικής, όπου δεν υπάρχει ούτε αφομοίωση ούτε ιδεολογία. Υπάρχει η ιδέα της ελευθερίας πάνω απ' όλα και ως βάση όλων. Η χειραφέτηση των εργατών πρέπει να είναι έργο των ίδιων των εργατών. Αν όχι, δεν θα υπάρξει χειραφέτηση. Δηλαδή, αυτοχρηματοδοτούνταν με διάφορους τρόπους. Αυτό ποτέ δεν θέλησε το σχολείο της φύσης, ήταν επιχορηγήσεις από το κράτος ή από το Δημαρχείο ή το Συνδικάτο της Βιομηχανίας. Αλλά οι ελπίδες που είχαν αναποθέσει στη δημοκρατία οι μη προνομιούχες τάξεις της χώρας διαψεύδονται. Η κυβέρνηση πρέπει να αντιμετωπίσει πολυάριθμους ξεσηκωμούς στην Καταλωνία, το Λεβάντε και την Ανδαλουσία. Οι αγρότες της Ανδαλουσίας υπέφεραν από πείνα και η φεουδαρχία εκεί συνέχιζε να έχει εκτάσεις, περιφράξεις και χιλιάδες εκτάρια χωρίς καλλιέργειες και ο κόσμος να μην έχει δουλειά. Εκεί συνέβη το περιστατικό Κάσας Γιέχας. Έγινε από αναρχικούς. Ήταν ένα αναρχικό κίνημα και θελήσαμε να κηρύξουμε τον ελευθεριακό κομμουνισμό.
Την οικογένεια των Κάσας Βιέχας τη δολοφόνησαν και επιπλέον έκαψαν το σπίτι. Αυτό ήταν ένα αγροτικό χωριό της επαρχίας του Κάδιθ. Η ΣΕΝΕΤΕ προκάλεσε ένα επαναστατικό κίνημα με το οποίο δεν ήμασταν σύμφωνες όλες οι τοπικές επιτροπές. Στις Αστούριας κυρίως δεν ήμασταν πολύ της οργάνωσης. Ήταν η διάσταση που υπήρχε ανάμεσα σε δύο αντιλήψεις. Η μία της μόνιμης επανάστασης, παντού και πάντα, και η άλλη που ήταν πιο μετριοπαθής. Έλεγαν ότι έπρεπε να κάνουμε πολιτισμική δουλειά, να προετοιμάσουμε το λαό και να περιμένουμε την κατάλληλη στιγμή για να μπορέσει να δοκιμαστεί η επανάσταση με πιθανότητες επιτυχίας. 1,5 χρόνο μετά τη δημοκρατία, η σύγκρουση ανάμεσα στη δεξιά και την αριστερά προκαλεί 30 γενικές απεργίες, 400 νεκρούς και 9.000 συλληφθέντες. Κηρύσσονται παράνομες 157 εφημερίδες της αριστεράς και 4 της δεξιάς. Σταματάει η αγροτική μεταρρύθμιση και η ίδρυση των δημόσιων σχολείων. Μπροστά σε μια υποψία στρατιωτικής αποστασίας, η δεξιά κερδίζει τις εκλογές. Ο Γκίλ Ρόμπλες βγήκε νικητής γιατί το 90% δεν πήγε να ψηφίσει. Γιατί θέλαμε να τιμωρήσουμε τη δημοκρατία, γιατί ήταν πιο πολλοί με αυτούς παρά με εμάς. Ο κόσμος έβγαζε λεφτά στο εξωτερικό, δεν ήθελαν να δουλεύουν. Έκλειναν τα εργοστάσια. Τα συνδικάτα ήταν απαγορευμένα συνεχώς και οι φυλακές γεμάτες από εργάτες. Από προληπτικές συλλήψεις που ήταν άνθρωποι που δεν είχαν κάνει τίποτα, που έχουν μόνο συνδικαλιστικά προηγούμενα. Εγώ έκανα 6 μήνες φυλακή και δεν ήμουν από αυτούς που κάθισαν πολύ μέσα. Στην Αστούριας, οι εργάτες της ΣΕΝΕΤΕ και της UDT κολεκτιβοποιούν ορυχεία και εργοστάσια. Ο Ραμόν Αλβάρες παίρνει μέρος στην Επαναστατική Επιτροπή. Η γενική ιδέα που είχαμε σε πρώτη φάση ήταν να σταματήσουμε την προέλαση του φασισμού στην Ευρώπη και μετά σε ένα σημείο, το βασικότερο, ότι ο σκοπός του Οκτώβρη ήταν η εγκαθίδρυση μιας ομόσπονδης σοσιαλιστικής κοινωνίας. La implantación de una sociedad socialista federalista. Αλλά η επανάσταση στην Αστούριας δεν υποστηρίζεται από τις δυνάμεις της αριστεράς στην υπόλοιπη Ισπανία. Οι Αστουριανοί εργάτες αντιστέκονται για 2 εβδομάδες στην επίθεση των στρατευμάτων που έστειλε η κυβέρνηση με επικεφαλή στο στρατηγό Φράγκο. Η εξέγερση συντρίβεται με έναν τρόπο που πριονίζει τον πόλεμο που πλησιάζει. Φεβρουάριο του 1936, το Λαϊκό Μέτωπο η Αριστερά κερδίζει στις εκλογές στο δεξιό Εθνικό Μέτωπο. Η ψήφος της ΣΕΝΕΤΕ αποδεικνύεται αποφασιστική. Το Φεβρουάριο αποφασίσαμε να ψηφίσουμε. Πολλοί αποφάσισαν να ψηφίσουν. Εγώ δεν ψήφισα. Αλλά πολλοί ψήφισαν, γιατί είχαμε σχεδόν 15.000 κρατούμενους φυλακές της Ισπανίας. Ακολουθούν οι απεργίες, οι καταλήψεις γης και οι συγκρούσεις ανάμεσα στη Guardia Civil, τους εργάτες και τους αγρότες, ενώ η δεξιά προετοιμάζει τη δικτατορία. Οι πιο ριζοσπαστικές οργανώσεις καλούν σε επανάσταση. Για μένα, ο ελευθεριακός κομμουνισμός είναι το μεγαλύτερό μου όραμα. Γι' αυτό, το 1936, διοργανώσαμε το συνέδριο της Σαραγώσας. Μετά από πολλή συζήτηση, γιατί σε εμάς αρέσει πάρα πολύ να συζητάμε, καταλήξαμε σε μια συγκεκριμένη συμφωνία ότι η ΣΕΝΕΤΕ θα διέδιε τον ελευθερικό κομμουνισμό. Ένας κομμουνισμός που πάει από κάτω προς τα πάνω και όχι από πάνω προς τα κάτω, που ρυθμίζεται μέσα από γενικές συνελεύσεις με άμεση ανάκληση οποιασδήποτε ευθύνης, αν το απαιτεί η πλειοψηφία. Το γεγονός ότι η βάση είναι κυρίαρχη εξαφανίζει πιθανότητες πολιτικιστικών χειρισμών. Όλα είναι όλων. Πρέπει να μοιράζονται όλα σε όλους. Αν όλα είναι όλων, όλος ο κόσμος δουλεύει. Όλος ο κόσμος φτιάχνεται. Γιατί υπάρχει χρόνος για να φτιαχτεί. Y por tanto, si todos de todos, todo el mundo trabaja, todo el que puede, claro. Todo el mundo trabaja, todo el mundo se forma, sobre todo porque hay tiempo para formarse. Η Ισπανία βρίσκεται μπροστά σε ένα τριπλό διχασμό. Το διχασμό που γεννιέται εξαιτίας των τοπικών σεπαρατισμών, το διχασμό που γεννιέται εξαιτίας των κομμάτων και το διχασμό που γεννιέται εξαιτίας της πάλης των τάξεων.
Τότε οι φαλαγιστές είχαν αρχίσει πια να αποκτούν αρκετή δύναμη. Επιτίθονταν με ένταση στους συντρόφους μας. Αυτό μας οδήγησε να αρχίσουμε να σχεδιάζουμε την πλευρά μας έναν πιο άμεσο αγώνα, ακόμα και να είμαστε οπλισμένοι. Nos empezáramos a plantear una lucha más directa, incluso pues yendo armados. Τα χωριά χωρίστηκαν στα δύο. Στο χωριό μου, των 1500 κατοίκων, οι της δεξιάς δεν χαιρετιόντουσαν με τους αριστερούς. Η πλειοψηφία των εργατών το έχει πολύ ξεκάθαρο. Ξέρουν ποιον έχουν απέναντί τους. Την Εκκλησία. Ότι έχουν απέναντί τους τον καπιταλισμό, που είναι οι αιώνιοι εχθροί τους. Γιατί ως και η Εκκλησία. Ο Καρδινάλιος Σεγούρα είχε πολεμήσει ασταμάτητα τη δημοκρατία. Εκείνο ήταν αναπόφευκτο. Αυτοί ήταν ήδη στο εξωτερικό, προετοιμάζονταν. Είχαν ήδη συμφωνίες με τον Μουσολίνι και τον Χίτλερ. Όλος ο κόσμος το ήξερε και όλος ο κόσμος ετοιμαζόταν. Και τα κόμματα. Και το ήξερε και η κυβέρνηση. Αλλά υπήρχαν υπουργοί που κοιμόνταν την ώρα που οι άλλοι αρχινούσαν την επίθεση. Η κεντρική κυβέρνηση του Κασάρες Χιρόγια αρνιόταν ότι υπήρχε αποστασία και έδωσε διαταγή και έθελαν το μοιραίο σε όλους τους κυβερνήτες να μην δώσουν κανένα όπλο στο λαό. Είχε μεγαλύτερο φόβο στην Επανάσταση παρά στους στρατιωτικούς. Γιατί δεν πρέπει να ξεχνάει κανείς ότι τις πρώτες μέρες του Ιουλίου ο Κομπανής, τότε πρωθυπουργός της τοπικής κυβέρνησης της Καταλωνίας, είπε στο διοικητή της δημόσιας τάξης να αφοπλίσει τη ΣΕΝΕΤΕ, τους αναρχικούς. Στη Βαρκελόνη ήμασταν όλοι στρατευμένοι και άλλοι αριστεροί. Είμαστε σε φρουρά όλη τη νύχτα για 4 ημέρες. Και τότε την προηγούμενη μέρα της Επανάστασης ήρθαν και είπαν και έχω κοιμηθεί για σιγουριά στη στέγη. Λοιπόν, σήμερα είναι η ώρα της αλήθειας. Όποιον δεν τον ενδιαφέρει να πάει σπίτι του. Γιατί σήμερα ναι, υπάρχει δουλειά. Ήμασταν στην πλατεία της Generalitat. Το κτίριο ήταν περικυκλωμένο από κόσμο που ζητούσε όπλα και έβγαινε ο Κομπανής και έλεγε να περιμένουμε. Ιουλίου 1936, οι εργάτες της Βαρκελόνης ξεσηκώνουν τον πληθυσμό ενάντια στη στρατιωτική αποστασία. Και όταν ήχησαν οι σιρήνες ήταν ένα πλήθος στην Όρτα. Δεν ξέρω χιλιάδες κόσμου που κατέβηκε από εκείνη τη λεωφόρο της Σάντα Ευλάλεια στο στρατόπεδο του Σαν Άντρες. Ο Ντίας Σαντίνο βομβάδισε, έριξε 1-2 βόμβες. Οι πόρτες άνοιξαν και όλο εκείνο το πλήθος όρμησε να πάρει όπλα. Ξημέρωνε πια και κατεβήκαμε και φτάσαμε στον δρόμο του Σάντς. Είδαμε ένα αμάξι με τα αρχικά ΣΕΝΕΤΕ ΦΑΙ και το σταματήσαμε. Τι συμβαίνει? Και η απάντηση, στην πλατεία Καταλούνια, εκεί παίζεται το ζήτημα. Και φτάσαμε στο ύψος της αρένας. Και από πίσω ερχόταν ήδη μια συντροφιά με τα όπλα σε θέση μάχης και η στρατιωτική με το πιστόλι στο χέρι. Και έτσι βγήκαμε από τα στενά και τους ρίξαμε με τα όπλα. Και ξέσπασε κάπως η αταξία ανάμεσα στα στρατεύματα. Το έζησα με αυτή τη συγκίνηση από το ασυνείδητο. Να βλέπω αυτό το λαό πλεισμένο, αυτά τα αμάξια που κονάριζαν σε νετεφάι, τα αυτοκίνητα με τις σημαίες να ανεμίζουν, να βλέπω όλο το κίνημα με αυτή τη γενίκευση του αγώνα. Και ένα πράγμα που με στιγμάτισε πολύ, να βλέπω τους στρατιώτες, τους φρουρούς της επίθεσης στο πλευρό μας. Ver además una cosa que me impactó mucho, ver los soldados, ver los guardias de asalto al lado nuestro. Μας το χτυπάνε συνέχεια ότι εφοπλίσαμε 40.000 ντουφέκια. Ούτε εγώ ξέρω πόσα κανόνια. Άλογα. Γιατί ήμασταν εκεί, δεν υπήρχαν άλλοι. Γιατί ακόμα και οι φρουρές της επίθεσης που φαίνονται στις φωτογραφίες παραταγμένες πίσω από ένα άλογο, ερχόταν μαζί μας.
Δεν πήγαιναν με τη μονάδα τους. Τελικά, αφού υπήρχε τόσος κόσμος, φαίνεται ψέμα πως βγήκαν από όλα τα σπίτια. Μιλιούνια, χιλιάδες. Λοιπόν φοβήθηκαν. Οι στρατιωτικοί φοβήθηκαν και παραδόθηκαν. Δηλαδή, παρά την κυβέρνηση και όλα τα άλλα, ο λαός της Βαρκελόνης, καθοδηγούμενος από τη ΣΕΝΕΤΕ, νίκησε το στρατό. Η Βαρκελόνη έκανε την αλλαγή. Η Βαρκελόνη έδωξε τη Μαδρίτη να πάρει το στρατόπεδο του Λαμοντάνια. Είναι μια δημόσια διαδήλωση όλου του κόσμου της Μαδρίτης που ήθελε να αντισταθεί σε αυτό που ερχόταν κατά πάνω του. Η Ισπανία έχει χωριστεί στα δύο. Έχει αρχίσει ένας εμφύλιος πόλεμος του αγώνα ανάμεσα στις τάξεις που θα διαρκέσει 3 χρόνια. Οι αποστάτες στρατιωτικοί δολοφονούν τους συμπαθούντες και τους στρατευμένους δημοκρατικούς και αριστερούς. Στη δημοκρατική Ισπανία τα αντίπεινα δεν αργούν για κάθε ύποπτο υποστηρικτή των στρατιωτικών. Οι σκοπευτές από τα καμπαναριά των εκκλησιών, ορισμένων μοναστηριών και ήταν αναμειγμένοι οι κληρικοί με τους στρατιωτικούς, βάλθηκαν να πυροβολούν. Όχι μόνο αυτούς που είχαν όπλα, αλλά όλο τον κόσμο που ήταν στο δρόμο. Αυτό προκάλεσε την αντίδραση του κόσμου που καίει τα μέρη που τον είχαν πυροβολήσει. De ahí vino luego la respuesta de la gente quemando los lugares desde los cuales se le había tirado al pueblo desarmado. Σε αυτή τη μάχη χάσαμε πολλούς, άξιες προσωπικότητες. Στην επίθεση του Αταραζάν πεθαίνω ο Φρανθίσκο Ασκάζο, καθώς πήγαινε να προστατευτεί από έναν ελεύθερο σκοπευτή. Αυτό ήταν πολύ συχνό ανάμεσά μας. Κυρίως γιατί αυτοί οι άντρες την ίδια στιγμή που έγραφαν, όπως ο πατέρας μου, ήταν και οι πρώτοι στα οδοφράγματα. Η μηδαμινή ικανότητα της κυβέρνησης της Δημοκρατίας να αντιδράσει μπροστά στο στρατιωτικό πραξικόπημα και στην απαξίωση των δομών του κράτους έχει σαν αποτέλεσμα ότι σε πολλά μέρη είναι οι ίδιοι οι πολίτες που οργανώνουν την πορεία της νέας κοινωνίας. Από τη φυλακή μοντέλο της Βαρκελόνης βγήκαν όλοι μαζί ξαφνικά. Ήταν η πρώτη στιγμή της δόξης Επανάστασης, να ελευθερώσει όλους τους κρατούμενους και τις κρατούμενες φυσικά. Υπάρχει πια μια ρήξη με τα πάντα με το κράτος. Εμάς δεν μας εξυπηρετούσε ούτε η κυβέρνηση ούτε τίποτα. Υπήρχε πια μόνο το συνδικάτο. Δεν δεχόμασταν ούτε διαταγές, ούτε σχόλια, ούτε συμβουλές από κανέναν, εκτός από το συνδικάτο. Ni comentarios, ni consejos de nadie, nada más que del sindicato. Hicimos un comité para, en primer lugar, para reclutar gente. Φτιάξαμε αμέσως μια επιτροπή. Σε πρώτη φάση για να στρατολογήσει κόσμο για να πάει στην Αραγωνία ή όπου αλλού. Και μετά, σε δεύτερη φάση, για να αποφευθούν οι προσωπικές αντεκδικήσεις. Στις 19 Ιούλη υπήρξε αυτόματα μια αλλαγή της κοινωνίας. Το μεγαλύτερο μέρος της πλειοψηφίας των καπιταλιστών είχε φύγει. Άλλοι εγκατέλειψαν, άλλοι τόσκασαν. Και οι εργάτες έπρεπε να λάβουν την ευθύνη της διοίκησης της δουλειάς. Τότε μαζεύτηκαν τη νύχτα η ΣΕΝΕΤΕ και η ΟΥΧΕΤΕ. Έγινε μια συνέλευση στο σπίτι του λαού, τα αντίστοιχα Αθήνα των σοσιαλιστών, σε ένα καζίνο των πλουσίων, μια που αυτοί είχαν εξαφανιστεί. Λοιπόν, έγινε μια συνέλευση εκεί. Φτιάχτηκαν οι επιτροπές του εργοστασίου, τα συμβούλια της εταιρείας, κάθε δουλειάς για να συνεχιστεί. Και συμφωνήσαμε να δοθεί δουλειά σε όλους τους άνεργους που υπήρχαν. Λίγοι σε κάθε εργοστάσιο και έτσι το κάναμε και έτσι άνεργοι δεν υπήρχαν. Unos pocos a cada fábrica. Y así lo hicimos. Y así que es que de parados no había. Πλούσιοι έλεγαν ότι πέρυσαμε 500 εργάτες και οι εργάτες ότι πέρυσαμε 5. Και όταν αυτοί οι 5 εξαφανίστηκαν υπήρχε δουλειά για όλο τον κόσμο. Η σοδιά δεν είχε μαζευτεί και ήταν επίγον να μαζευτεί. Η σοδιά του Σταριού να γίνουν όλα αυτά και να αρχίσουν να λειτουργούν. Το χωριό της Μεμπρίγια, στην Καστίγια, μια συγκεκριμένη μέρα κοιμήθηκε φτωχό και ξύπνησε πλούσιο. Γιατί έφαγε όσο ψωμί ήθελε, όταν πριν δεν έκανε τίποτα παραπάνω από το να πεινάει. Αυθόρμητα ο λαός κάνει πράξη στις ελευθεριακές ιδέες που είχε αγκαλιάσει κατά τη διάρκεια ενός ολόκληρου αιώνα, υπερβαίνοντας τις προσδοκίες των ίδιων των οργανώσεων. Η Βαρκελόνη μετατρέπεται στο προπύργιο της Επανάστασης.
Τις πρώτες μέρες αμέσως ήρθαμε σε επαφή με το Συνδικάτο Μέσων Μεταφοράς και άρχισαν να μαθαίνουν στις συντρόφισσες να οδηγούν τραμ. Και εσύ έβλεπες τις συντρόφισσες να οδηγούν τραμ. Υπήρχαν σύντροφοι που ήθελαν να πάνε στο μέτωπο. Εγώ αφοσιώθηκα στο να μαζεύω βιβλία με ένα φορτηγό. Είχαμε κάποιες τρελές ανησυχίες. Να φτιάξουμε μια λαϊκή βιβλιοθήκη στη γειτονιά. Στην είσοδο θέλαμε να βάλουμε αφήσεις που να λένε «Λαϊκή βιβλιοθήκη, ΛΑΕ, μελέτα και ξεπέρασε τον εαυτό σου, ελεύθερη είσοδος». Στην Καταλωνία η αναρχική είναι τώρα η πλειοψηφική δύναμη και η εξουσία που είχε η Generalitat περνά στα χέρια της Επιτροπής Αντιφασιστικών Πολιτοφυλακών, ενός καινούριου οργανισμού που γεννήθηκε από την Επανάσταση. Οι σύμβουλοι της κυβέρνησης εγκατέλειψαν τα αντίστοιχα γραφεία τους. Η κυβέρνηση έμεινε μόνο με το όνομα του Κόμπανη στη διοίκηση της αστυνομίας και ο δρόμος δικός μας. Ο Κομπανής ζήτησε από τη ΣΕΝΕΤΕ να τους στείλει μια επιτροπή για να έχουν μια συνάντηση. Τους είπε, σας τα οφείλουμε όλα. Εσείς αντιμετωπίσατε την αποστασία. Σας είχαμε παρεξηγήσει. Από σήμερα, εγώ δεν εξυπηρετώ σε τίποτα. Δεν είμαι πρόεδρος. Αν αξίζω για κάτι, είμαι στην υπηρεσία σας. Λόγια του Κόμπανης. Ο Γκαρθία Ολιβέρ πρότεινε να πάνε για όλα. Μόνο αυτός και ο Τσένα. Και τη Οσπιταλέτ, που είναι μια περιοχή της Βαρκελόνης. Διαφώνησαν μαζί τους Σαντιγιάν και η Φρεντερίκα Μονσενή. Η Φρεντερίκα Μονσενή είπε «Αν πάμε για όλα, αυτό σημαίνει ότι θα εγκαθιδρύσουμε τη δική μας δικτατορία. Και αυτό είναι μια άρνηση του αναρχισμού». Και ο Σαντιγιάν είπε «Αν πάμε για όλα και εγκαθιδρύσουμε τον αναρχισμό, απομονωνόμαστε από την Ισπανία. Απομονωνόμαστε από όλο τον κόσμο. Δεν θα μας δώσει κανείς ούτε βοήθεια, ούτε όπλα, ούτε τίποτα». Και γι' αυτό η ΣΕΝΕΤΕ δεν πήγε για όλα. Και δεν θέλησε την εξουσία που της δόρισε ο Κόμπανης. Που δεν της τη δόρισε, ήδη την είχε. Και συνεργαστήκαμε με τις υπόλοιπες δυνάμεις σε έναν οργανισμό που ονομάστηκε Επιτροπή Αντιφασιστικών Πολιτοφυλακών. Και τότε η Generalitat έβαψε να λειτουργεί ως τέτοια. Και όλη η εξουσία περίληφθε σε αυτήν την επιτροπή. Αρχίσαμε να οργανώνουμε τις φάλαγγες. Υπάρχει αυτή η έξοδος που έχετε στη φωτογραφία και από αυτήν φτάσαμε στο σταθμό της Γαλλίας. Είναι σιδηροδρομικός σταθμός της Βαρκελόνης. Και πήγαιναν αμέσως στο μέτωπο. Στο μέρος που ζητούσαν και οι περισσότεροι ζητούσαν. Με τον Τουρούτη. Μπροστά στην επικίνδυνη προώθηση των αποστατών και την αποδιάρθρωση του στρατού, τα κόμματα και τα συνδικάτα οργανώνουν πολιτοφυλακές εθελοντών, εργατών και αγροτών για να υπερασπίσουν τη χώρα. Η φάλαγγα των Αετόπουλων συγκροτήθηκε με την πρόταση ότι όλοι οι συμμετέχοντες θα ήταν από το ελευθεριακό κίνημα. Η φάλαγγα του Σιδήρου οργανωνόταν από ομάδες 10 ανθρώπων και 10 ομάδες έφτιαχναν μια εκατοντάδα. Ο υπεύθυνος της ομάδας ήταν κάποιος που επιλεγόταν, έτσι ήταν ο διοικητής σου. Και μετά από τις 10 ομάδες που φτιάχνανε την εκατοντάδα υπήρχε ένας αντιπρόσωπος της εκατοντάδας. Εξαιτίας της φιλίας, της εμπιστοσύνης, της προσωπικότητας του συντρόφου, του δινόταν η ευθύνη της διοίκησης. Εκεί πάντα υπήρχε μια διοίκηση, αλλά μια διοίκηση πόρους. Εγώ έφυγα από την Αλκολέα και από εκεί περπατώντας φτάσαμε στη Μαδρίτη. Εκεί μας πήγαν σε ένα στρατόπεδο. Ήμασταν άντρες και γυναίκες και φτιάχθηκε το μάχημο τμήμα Ασκάσο και εγώ μπήκα σε αυτό.
Μπορώ να πω ότι καθώς προχωρούσαμε με τη φάλαγγα του Τουρούτη, βοηθούσαμε με τους αγρότες και όλοι εκείνοι οι άνθρωποι άλλαζαν την κοινωνία για την αυτοδιαχείριση με μια σειρά ενεργειών, με κολεκτίβες. Έκαναν όλα αυτά για τα οποία είχαμε προσπαθήσει όλη μας τη ζωή. Δεν ήταν μόνο το να πυροβολείς. Εκεί καθώς εμείς προωθούμασταν, εκείνοι είχαν ελεύθερο χώρο για να δημιουργήσουν, να δώσουν σχήμα και ήθος σε αυτό που έπρεπε να γίνει η μελλοντική μας κοινωνία. Formar, darle forma ética a lo que tenía que ser nuestra sociedad, nuestra futura sociedad. Οι αλλαγές συμβαίνουν με ηλικιώδη ταχύτητα σε περιοχές της Καστήλης, της Εξτρεμαδούρας, της Ανδαλουσίας, της Αστούριας και κυρίως στο Λεβάντε, την Καταλωνία και την Αραγωνία. Εγώ ήμουν πολύ περίεργος και όπου έβλεπα ανακατοσούρα εκεί χωνόμουν. Και χώθηκα στην πλατεία του Συντάγματος που ήταν η φύσκα από τους κατοίκους Καλάντα, ένα χωριό της Αραγωνίας. Όλη η Καλάντα ήταν εκεί και από τον μπαλκόνι η Επαναστατική Επιτροπή λέει: από εδώ και πέρα κηρύσσεται ο ελευθεριακός κομμουνισμός. Και ήταν ένα ολόκληρο πλήθος που ζητοκράβγασε την πρόταση. Και από τι αποτελεί το ελευθεριακός κομμουνισμός? Κατάργηση χρήματος, απαλωτρίωση περιουσιών των δεξιών και των αριστερών, όλος ο εξοπλισμός στη διάθεση του λαού, όλα τα κτίρια για να στεγαστούν οι κάτοικοι, ανεξάρτητα από το ποιος είναι ο ιδιοκτήτης. Κολεκτιβοποιημένη δουλειά με τους εργάτες να είναι μοιρασμένοι σε ομάδες. Δεν χρειαζόταν ο Σενέκας για να οργανώσει. Υπήρχαν οι εργάτες. Γιατί εκεί φτιάχτηκε η Επιτροπή του Συνδικάτου, η πιο σημαντική χωρίς αμφιβολία. Η Επιτροπή Άμυνας, η Επιτροπή Γεωργίας, η Επιτροπή Σύντησης, η Επιτροπή Κουρέων. Οι ίδιοι εργάτες επιλέγουν τους αντιπροσώπους που θεωρούν πιο ικανούς για να οργανώσουν τη λειτουργία, να μοιράσουν τη δουλειά, να τα μοιράσουν όλα. Η παραδοσιακή αντιπάθεια των αναρχικών για το χρήμα προκαλεί μια ριζοσπαστική αλλαγή στις οικονομικές σχέσεις. Φτιάχνονται τοπικά χρήματα, αξίες και σε πολλά μέρη υπάρχει η κατάργηση του χρήματος. Εκεί εξαφανίστηκε το χρήμα. Φτιάχτηκε ένα σωρός από προϊόντα και ο καθένας έπαιρνε ό,τι χρειαζόταν, αλλά κροπότκιν. Εκεί οι τροφές αποκρίνονταν με αξίες και με κουπόνια σύντησης. Σε αυτή την περίπτωση, σε ό,τι αφορά το να παίρνεις από το σωρό, φυσικά πρέπει να έχεις εκείνη την ικανότητα και εκείνον τον τρόπο σκέψης. Ότι για ποιο λόγο θα πας να πάρεις εσύ 2 κιλά κρέας όταν σου φτάνει ένα. Και όταν αύριο μπορεί να βρεις άλλο φρέσκο. Ή μια φορεσιά ή ένα ζευγάρι παπούτσια. Εκεί υπήρχε αυθονία φωτός, νερού. Υπήρχε σχολείο, απ' όλα. Εκεί ούτε που χρειαζόταν να πληρώνεις για τίποτα. Και δεν υπήρχε εγωισμός. Δεν υπήρχε. Πώς μπορούσε να υπάρχει όταν δεν υπάρχει χρήμα? Δεν μπορεί να υπάρχει εγωισμός. Σήμερα το λες και ο κόσμος δεν το καταλαβαίνει. Αλλά όχι. Έγινε από όλους αποδεκτό. Το ότι έγιναν οι κολεκτίβες, η συντηρητική πλειοψηφία του λαού το δέχτηκε καλά. Και δεν ήταν όλοι, ούτε συνδικαλιστές, ούτε αναρχικοί. Όποιος ήθελε να είναι ατομιστής, συνέχισε. Αλλά υπήρξαν λίγοι, όπως οι γονείς μου. Εδώ, 30 μέτρα από εδώ, που ήταν ατομιστές. Έπρεπε να δεχτούν ή όχι για να έχουν δικαίωμα στο κουπόνι. Δεν υπήρχε χρήμα. Εκείνη τη χρονιά οι γονείς μου είχαν 4 γουρούνια για σφάξιμο. Ήρθε ένας σύντροφος. Σίγουρα τότε δεν μου άρεσε αυτό που έκανε η μητέρα μου. Ήρθε ένας σύντροφος. Εγώ ήδη ήξερα ότι θα ερχόταν. Αποφασίζει ότι στην οικογένεια φτάνει ένα γουρούνι και τους παίρνει τα 3, με τα οποία πλήρωσαν όλες τις ανάγκες του χρόνου. Decide, compañero, de que la familia tenía bastante con un cerdo y le requisaban los 3 con los cuales se pagaba el resto de necesidades de todo el año. Trabajábamos a gusto. Δουλεύαμε με όρεξη και επίσης σε μια κολεκτίβα υπάρχουν λιγότερα έξοδα από ό,τι στα άτομα. Γιατί τώρα ας υποθέσουμε ότι υπάρχουν 100 άτομα που δουλεύουν όλα μαζί και άλλα 100 που δεν το κάνουν. Αυτοί οι 100 χρειάζονται 100 τρακτέρ, ενώ οι άλλοι το πολύ 10.
Οι παλιές τοπικές αρχές έχουν καταργηθεί. Τώρα είναι οι εργάτες, οργανωμένοι στη ΣΕΝΕΤΕ και λιγότερο στη ΛΙΟΥΧΕΤΕ. Αυτοί που ελέγχουν τη διοίκηση βάζονται σε κίνηση λίγο-λίγο τη δημόσια ζωή. Η Επαναστατική Επιτροπή μου όρισε υπεύθυνο των προμηθειών και νομίζω ότι αυτό είναι πιο κατανοητό. Είχαμε υπευθύνη μας όλα τα εμπορεύματα και επιπλέον ένα χωριό που δεν είχε σιτάρι. Έτσι ερχόμαστε στο Λεβάντε και το ανταλλάσσαμε με ζάχαρη. Και από εκεί φέραμε και σοκολάτα και άλλα πράγματα, δηλαδή ανταλλαγές. Veníamos a Levante y lo cambiamos por azúcar. Teníamos una fábrica de azúcar, pues había una cosecha ya. Y de allí nos llevábamos chocolate y cosas así, intercambios. Ya con el carbón ya se traía mercancía. Το κάρβουνο ερχόταν εμπορεύματα, παπούτσια, ρούχα για το χωριό. Τα έφεραν από αλλού. Se traían de afuera. Όριζε κάθε χωριό μια αντιπροσωπεία από εκπροσώπους του χωριού. Και εκεί στο Μπενικαρλό, χωριό της Αραγωνίας, δημιουργήθηκε η Ομοσπονδία των Κολεκτίβων. Στο Λεβάντε, η ΣΕΝΕΤΕ και η ΛΙΟΥΧΕΤΕ δουλεύουν από κοινού για την άμεση απαλωτρίωση της γης και των εργοστασίων. Κάτω από την οργάνωση της Κεντρικής Αναρχοσυνδικαλιστικής Ένωσης, το ΑΛΚΟΙ, γίνεται παράδειγμα εργατικής αυτοδιαχείρισης. Φτιάχνεται το ΚΛΟΕΑ, ενιαίο συμβούλιο του Λεβάντε, για την εξαγωγή των αγροτικών προϊόντων με την ευθύνη να συντονίζει άμεσα την πώληση στο εξωτερικό των προϊόντων των κολεκτίβων. Πολύ σύντομα ο οργανισμός αυτός, που ξεπήδησε από την Επανάσταση, θα αντιμετωπίσει τον παραγωνισμό από την πλευρά της κεντρικής κυβέρνησης, που αρχίζει να υποστηρίζει τις κομμουνιστικές κοοπερατίβες. Και στο εξωτερικό. Ήδη στέλναμε στο Παρίσι και στις Βρυξέλλες και στην Ολλανδία. Όλα δούλευαν τέλεια και καλυτέρευαν συνεχώς. Στην Αστούρια, η ΣΕΝΕΤΕ και η ΦΑΗ συμμετέχουν στο Συμβούλιο της Αστούριας και της Λεόν, του οποίου ο Ραμόν Αλβάρεθ είναι σύμβουλος αλληλείας. Οι εργάτες διαχειρίζονταν τα εργοστάσια. Εμείς συνεχίζαμε χωρίς να δηλώνουμε ανοιχτά ότι είχαμε φτιάξει κολεκτίβες. Αλλά αυτό γινόταν με έναν υπόγειο τρόπο. Το ΚΑΣΠΕ είναι η έδρα του Συμβουλίου της Αραγωνίας, του πρώτου οργανισμού της αναρχικής δικαιοσύνης της Αναρχικής Επανάστασης. 8 σύμβουλοι συντονίζουν τη δουλειά των κολεκτίβων της περιοχής. Aquí en la región que fue el centro, digamos, mayoritario. Εδώ στην περιοχή βρισκόταν η πλειοψηφία των κολεκτίβων, με το συμβούλιο του στο Κάσπε. Παντού υπήρχαν κολεκτίβες, στο Λεβάντε, στην Ανδαλουσία, στην Καστήλη. Αλλά πουθενά δεν υπήρξαν τόσο ομογενείς όσο ήταν εδώ στην Αραγωνία. Η κοινωνική επανάσταση που ζει η αγροτική Ισπανία γίνεται με την υποστήριξη της πλειοψηφίας των αγροτών. Είναι 30 εκατομμύρια των Ισπανών που ζουν σε συνθήκες ελευθεριακού κομμουνισμού. Εκεί τότε υπήρχε ένας πίνακας στο συνδικάτο, πολύ μεγάλος, και οποιοδήποτε εργάτης που είχε ένα παράπονο το σημείωνε και συζητιόταν στη συνέλευση. Όταν εξέφραζε κάποιος ένα πράγμα, αν γινόταν δεκτή η πρόταση, ερχόταν σε αρμονία με τους υπόλοιπους. Αν υπήρχε συμφωνία, καλώς. Αν όχι, συζητιόταν άλλη πρόταση. Αλλά πάντα από τη βάση. Δεν οργανωνόμασταν γιατί το διέταζε η τοπική επιτροπή, γιατί φυσικά κάθε λαός έχει τη δική του κουλτούρα. Και έτσι όπως έχει την κουλτούρα του, έχει και τα έθιμά του. Τα δικά μας τα βαλενσιάνικα έθιμα δεν είναι τα ίδια με αυτά των Ανδαλουσιάνων. Είναι διαφορετικά. No son las mismas costumbres nuestras aquí valencianas, como diríamos las andaluces, son diferentes. Με τις καταλήψεις γης και με έναν πιο ορθολογικό καταμελισμό εργασίας, η παραγωγή αυξάνει. Η συλλογική διαχείριση των κερδών επιτρέπει την κατασκευή νοσοκομείων, σχολείων, ανθρεπτικών καναλιών, αγροτικών εγκαταστάσεων και κέντρων αγροτικής έρευνας. Εκτός από την εκπαιδευτική ομάδα Φραντσίσκο Φερέρ, όπου συμμετείχαν 18 δάσκαλοι, υπήρχε ο λαχανόκηπος του μοναστηριού,
Και αυτός ο λαχανόκηπος των μοναχών έγινε μια ζώνη αγροτικού πειραματισμού. Φυτεύτηκαν κλίματα, ελιές που ήταν παλιές, μη παραγωγικές, χρησιμοποιήθηκαν για κάρβουνο. Δηλαδή έγινε μια μετατροπή και η κολεκτίβα έδωσε πολλά κέρδη. Αποφασίστηκε η αγορά 2 τρακτέρ. Και 2 τρακτέρ στην Καλάντα που δεν σταματούν να δουλεύουν, κάνουν πολλά. Και με αυτό, όχι μόνο καλύφθηκαν οι 350 άνδρες που πήγαν στο μέτωπο, αλλά επίσης κατορθώθηκε, και αυτό είναι κάτι παραπάνω από αλήθεια, καμιά καλλιεργήσιμη γη να μην παραμείνει χέρσα. Όλες καλλιεργήθηκαν. Como aquel que cada otorga, y aunque la ignorancia es sorda, pude levantar la voz, más fuerte que los ladrillos de los perros consentidos, y que la voz del pastor. Η επανάσταση που ζει η Ισπανία δεν περνά απαρατήρητη από τον επισκέπτη. Ο George Orwell, που ήρθε να πολεμήσει ως εθελοντής σε μια φάλαγγα του Ρουμ, περιγράφει τις εμπειρίες του όταν έφτασε στη Βαρκελόνη. Ήταν η πρώτη φορά που βρισκόμουν σε μια πόλη όπου διοικούσε η εργατική τάξη. Οι αναρχικοί είχαν στην ουσία τον έλεγχο της Καταλωνίας και η επανάσταση βρισκόταν σε πλήρη άνθηση. Οι συμπεριφορές δουλοπρέπειας είχαν εξαφανιστεί. Κανείς δεν έλεγε σενιόρ ή δον, ούτε καν εσείς. Όλοι φέρονταν σαν σύντροφοι μεταξύ τους και σε σένα και έλεγαν σαλούδ αντί να πούν καλημέρα. Η Βαρκελόνη είναι το νευραλγικό κέντρο της επανάστασης για τις πόλεις της Ισπανίας. Με τη Σένετε και τη ΦΑΗ, επικεφαλής της Επιτροπής Αντιφασιστικών Πολιτοφυλακών, η Καταλωνία βιώνει μία από τις πιο ριζοσπαστικές μετατροπές της ιστορίας της, που επηρεάζει όλες τις πλευρές της πολιτικής, κοινωνικής και οικονομικής ζωής. Το 80% των εταιριών έχουν κολεκτιβοποιηθεί και όλες οι υπηρεσίες αυτοδιαχειρίζονται από τους ίδιους τους εργάτες. Αυτές οι αλλαγές θα νομιμοποιηθούν από την Generalitat τον Οκτώβριο του 1936. Δεν υπήρξε πρόβλημα ποιος θα διοικεί ή ποιος θα διοικείται. Γιατί ήταν ήδη όλοι συνδικαλισμένοι στη ΣΕΝΕΤΕ και ήταν καθιερωμένες ορισμένες αρχές. Κάποια άτομα είχαν δείξει υπευθυνότητα και ικανότητα. Εγώ επιλέχθηκα από τη συλλογικότητα του Μεγάλου Μετρό. Όταν ήμουν στη συλλογικότητα έγινε μια γενική συνέλευση, μια συνέλευση των μέσων μεταφοράς και με ονόμασαν γραμματέα. Εγώ ήμουν οικοδόμος, γνώριζα λίγο από μεταφορές, αλλά βγαίναμε στο κλαρί σύντομα με όλα αυτά. Οι συνθήκες μας υποχρέωναν. Οργανώθηκε μια επιτροπή που ονομαζόταν Διοίκηση και Έλεγχος της Αστικής Περιουσίας, που απαρτιζόταν από 3 μέρη της Generalidad, 3 της ΣΕΝΕΤΕ και 3 της ΟΥΧΕΤΕ. Από τις 3 της ΣΕΝΕΤΕ εγώ ήμουν εκπρόσωπος. Οι ιδιοκτησίες δεν καταργήθηκαν, αλλά κατασχέθηκαν. Οι ιδιοκτήτες δεν είχαν δικαίωμα να διοικήσουν τις εγκαταστάσεις τους. Είχαν δικαίωμα να παίρνουν μέρος στη διοίκηση αυτής της επιτροπής. Los anarquistas podían hacerse los dueños de Barcelona y de Cataluña y no quisieron hacerlo. Οι αναρχικοί μπορούσαν να γίνουν ιδιοκτήτες της Βαρκελόνης και της Καταλωνίας και δεν θέλησαν να το κάνουν. Τότε ήρθε η συνεργασία ανάμεσα σε αυτούς και τους άλλους. Και όπως οι πιο δυνατοί ήμασταν εμείς, στο ζήτημα της εκπαίδευσης βρέθηκε ένας από τους δικούς μας, ο καθηγητής Πουί Ελιάς. Αυτός άρχισε να συντάσσει μαζί με άλλους, αλλά αυτός διοικούσε την ίδρυση της ΕΝΟΥ. Το Συμβούλιο του Νέου Ενιαίου Σχολείου γεννιέται με στόχο την προώθηση ενός μοναδικού δωρεάν και λαϊκού σχολείου με διδασκαλία στην καταλανική γλώσσα. Η Επανάσταση δημιουργεί επίσης κοινωνικές υπηρεσίες προσφοράς και πρόληψης, ανύπαρκτες ως τότε, που καλύπτουν δωρεάν την υγεία, τις περιόδους ύφεσης, την αναπηρία και τη συνταξιοδότηση. Αντιμετωπίζεται η ανεργία με αύξηση των θέσεων εργασίας ή με πρόσληψη καινούριων εργατών, ακόμα και όταν δεν είναι απαραίτητη, έτσι ώστε η δουλειά να μοιράζεται σε όλους. Οι μικρές εταιρείες και τα συνεργεία ενώνονται, ενοποιούνται οι ηλεκτρικές εταιρείες. Ο σχεδιασμός είναι σύνθετος, αλλά τους περιλαμβάνει όλους. Nos sentíamos involucrados
Νιώθαμε αποκλεισμένοι και μετά φυσικά μας δόθηκε ένας πρωταγωνιστικός ρόλος και μια ευθύνη την οποία την αναλάβαμε πολύ ευχάριστα. Στις συνελεύσεις δεν συζητιόταν τι θα γίνεις εσύ, τι θα γίνω εγώ, αλλά πώς θα καλυτερεύσει η παραγωγή, πώς θα οργανωθεί καλύτερα η δουλειά, πώς να εξαλείψουμε τους μεσάζοντες ανάμεσα στη μία και στην άλλη δουλειά. Γιατί φυσικά ένα εργοστάσιο είναι σύνθετο. Πρέπει να έχεις συνείδηση ότι δουλεύεις για σένα. Έτσι πια δεν συντηρείς κανένα αφεντικό. Δουλεύεις με περισσότερη όρεξη. Elizalde Ford, General Motors, Cross, Pirelli, Canti, Honda. Οι εργάτες μετατρέπουν με θαυμαστό τρόπο μέσα σε μόνο 7 εβδομάδες αυτές τις εταιρείες σε εργοστάσια όπλων. Αυτή η μετατροπή θα επιτρέψει την επιβίωση του δημοκρατικού στρατού. Κάθε στρατευμένος θεωρούσε τον εαυτό του υπερασπιστή, σαν έναν Δον Κιχώτη αυτής της ουτοπίας, αυτού του τρόπου λειτουργίας, αυτού του ήθους, που κινεί την κοινωνία χωρίς την ανάγκη να έρθει ο υπεύθυνος στις βάρδιες για να τους επιβλέψει. Δηλαδή η αυτοδιαχείριση είναι το ζήτημα. Είναι το ζήτημα που εκκρεμεί ακόμα και τώρα, γιατί εκείνη τη στιγμή αποδείχτηκε ότι κοίτα, υπάρχουν ο πιο πολυμαθής και ο λιγότερο. Υπάρχουν ο χαζούλης και ο εξυπνούλης. Αλλά όλοι έχουν κάτι. Όλοι οι άνθρωποι έχουν κάτι να προσφέρουν. Πρέπει να έχεις συνείδηση ότι δουλεύεις για σένα. Έτσι πια δεν συντηρείς κανένα αφεντικό. Δουλεύεις με περισσότερη όρεξη. Elizalde Ford, General Motors, Cross, Pirelli, Canti, Honda. Οι εργάτες μετατρέπουν με θαυμαστό τρόπο μέσα σε μόνο 7 εβδομάδες αυτές τις εταιρείες σε εργοστάσια όπλων. Αυτή η μετατροπή θα επιτρέψει την επιβίωση του δημοκρατικού στρατού. Κάθε στρατευμένος θεωρούσε τον εαυτό του υπερασπιστή, σαν έναν Δον Κιχώτη αυτής της ουτοπίας, αυτού του τρόπου λειτουργίας, αυτού του ήθους, που κινεί την κοινωνία χωρίς την ανάγκη να έρθει ο υπεύθυνος στις βάρδιες για να τους επιβλέψει. Δηλαδή η αυτοδιαχείριση είναι το ζήτημα. Είναι το ζήτημα που εκκρεμεί ακόμα και τώρα, γιατί εκείνη τη στιγμή αποδείχτηκε ότι κοίτα, υπάρχουν ο πιο πολυμαθής και ο λιγότερο. Υπάρχουν ο χαζούλης και ο εξυπνούλης. Αλλά όλοι έχουν κάτι. Όλοι οι άνθρωποι έχουν κάτι να προσφέρουν. Σχεδόν όλος ο κόσμος λέει ότι είναι μια ουτοπία. Είναι το μόνο πράγμα που θα μπορούσε να σώσει τον κόσμο. Η αναρχία είναι το πιο ωραίο που υπάρχει. Ο καθένας να δουλεύει για όλο τον κόσμο, ούτε αφέντες ούτε πατρόνι. Ο καθένας να κάνει ό,τι έχει στο μυαλό του, γιατί όλοι οι άνθρωποι έχουν κάτι μέσα τους. Λίγο-λίγο η πραγματικότητα του πολέμου υποχρεώνει τους αναρχικούς να συνενέσουν σε κυβερνητικούς χειρισμούς. Όταν έπαψε να υπάρχει επιτροπή των αντιφασιστικών πολιτοφυλακών, που διήρξε 2 μήνες, η επαναστατική εποχή στην Καταλωνία διήρξε 2 μήνες, από τον Ιούλιο στο Σεπτέμβριο. Έγινε ένα καινούργιο γραφείο, διοριστήκαν οι σύμβουλοι, και είναι η Generalidad που ξαναπαίρνει την εξουσία με τους συμβούλους της. 4 αναρχικοί μπαίνουν επίσης ως υπουργοί στην κυβέρνηση της Δημοκρατίας. Ανάμεσά τους ο Χουάν Γκαρθία Ολιβέρ και η Φρεντερίκα Μοντσένι, η οποία γίνεται, παρόλο που δεν το προβάλλει, η πρώτη γυναίκα που αναλαμβάνει ένα υπουργείο στην Ευρώπη. Αυτή ήταν ενάντια σε αυτό και σε αντίφαση με τον εαυτό της και σε βεβαιώνω ότι της κόστισε. Και όταν έβλεπα ότι οι σύντροφοι της την κατέκριναν, εγώ απελπιζόμουν. Οι ελευθεριακές νεολαίες ήταν οι πρώτες που ξεσηκώθηκαν ενάντια στη συνεργασία της ΕΝΕΤΕ και μετά από ένα βαθμό δημιουργούνταν μια γραφειοκρατία που δεν ήταν καθόλου καλή. Με την πλειονότητα των ανδρών στο μέτωπο είναι οι γυναίκες αυτές που καταλαμβάνουν τις θέσεις εργασίας. Έχουν τώρα την ευκαιρία να κάνουν τη δική τους επανάσταση. Αφού φύγανε οι άντρες για το μέτωπο, κατέλαβαν αυτές τις θέσεις εργασίας που αφήσανε άδειες, οι άντρες στην παραγωγή. Ίσως αυτό τις ξύπνησε, ένιωσαν πιο ελεύθερες. Quizás eso las despertó. Se sintieron más libres. Εγώ από τις συντρόφισσες που γνώριζα, μία ήταν στο εργοστάσιο παπουτσιών και ήταν αυτή που τα κανόνιζε όλα. Μία άλλη στο εργοστάσιο ζάχαρης, όταν πιο παλιά αυτές τις θέσεις τις είχαν πάντα οι άντρες. Εμείς δεν είχαμε δώσει στη γυναίκα τη σημασία που έπρεπε. Στις συνελεύσεις της ΕΝΕΤΕ μόλις που έβλεπες 3 γυναίκες. Οι γυναίκες ήταν στο σπίτι.
Υπήρχε η αντίληψη ότι οι άντρες είχαν όλα τα δικαιώματα. Εμείς θέλαμε να προετοιμάσουμε τη γυναίκα για να ξέρει να κάνει χρήση των δικαιωμάτων της, σε ό,τι αφορά στα παιδιά της, στο σπίτι της, στον άντρα της και στη δική της ζωή. Οι Mujeres Libres γεννιούνται από τοπικές ομαδοποιήσεις που μετατρέπονται σε μία από τις πιο σημαντικές φεμινιστικές οργανώσεις της εποχής. Οι Suceso Portales στη Γουαδαλαχάρα και η Coxallano στη Βαρκελόνη είναι από τις πρωτοπόρες. Ήμασταν διαφορετικές από τα αστικά κινήματα γυναικείας απελευθέρωσης, γιατί είχαμε προσέξει ότι αυτές εξαιτίας της θέσης τους αγωνιζόταν για να εξομοιωθούν ανταγωνιστικά ως προς τους άντρες. Αλλά εμείς απευθυνόμασταν στην προλετάρια γυναίκα, στην εργάτρια, σε αυτή που δεν είχε εκπαιδευτεί. Να βγουν από αυτή τη δουλοπρέπεια, να βγουν από αυτή την υποταγή, στη δουλειά, στο σπίτι, να νιώσουν ενήλικα άτομα. Και εκεί ήταν όπου έπρεπε να δώσουμε μεγαλύτερη έμφαση, δημιουργώντας σχολεία όπου η γυναίκα θα μπορούσε να μάθαινε να διαβάζει και να γράφει. Δεν μπορώ να σου πω ακριβώς σε πόσες εκατοντάδες γυναίκες διδάξαμε ανάγνωση και γραφή. Έτσι, όταν φτιάχναμε μια ομάδα, το πρώτο πράγμα που κάναμε ήταν το σχολείο. Στις γυναίκες κάναμε και σεξουαλική διαπαιδαγώγηση. Είχαμε ειδικά μαθήματα και γυναίκες που τα παρακολουθούσαν και μάλιστα πηγαίνανε στα νοσοκομεία να κάνουν εξάσκηση. Φτιάξαμε διάφορα δελτία σχετικά με το θέμα της σχέσης μεταξύ άντρα και γυναίκας, που τα στείλαμε στο μέτωπο. Φτιάξαμε χιλιάδες και χιλιάδες δελτία, μικρά δελτάρια. Que las educaban y iban a los hospitales a hacer prácticas, inclusive. Hicimos una serie de folletos a este respecto, y con respecto a la relación del hombre y la mujer que enviamos al frente. Hicimos por lo menos miles y miles de folletos, unos folletitos pequeños. Οι αναρχικοί προωθούν κοινωνικές αλλαγές μοναδικές στην Ευρώπη. Ο Γκαρθία Ολιβέρ, υπουργός δικαιοσύνης, είναι ο πρώτος που προωθεί στην Ισπανία τον νόμο που εξισώνει τα δικαιώματα των ανδρών και των γυναικών. Η Φρεντερίκα Μοντσένι, υπουργός υγείας, δημοσιεύει τον νόμο της έκτρωσης που γίνεται αποδεκτός μόνο στην Καταλωνία. Ο νόμος της έκτρωσης ανακοινώθηκε πρώτα στην Καταλωνία και αμέσως έγινε πράξη. Στο Γενικό Νοσοκομείο στη Βαρκελόνη γινόντουσαν εκτρώσεις. Ήταν πολύ καλό να αναιρέσει μια μη επιθυμητή μητρότητα. Μου φάνηκε πολύ λογικό, αλλά από την πλευρά των γιατρών υπήρξε μια τεράστια απόρριψη. Η συνειδητή μητρότητα μπορεί να αποκτηθεί μέσα από τη γνώση. Αυτές οι γυναίκες δεν είχαν διαβάσει ποτέ. Τότε δεν μπορούσες να τους ζητήσεις μια συνειδητή μητρότητα, ούτε από τις χήρες, ούτε καν από τους άντρες. Η γερμανική και η ιταλική βοήθεια στους αποστάτες και η πολιτική της μη επέμβασης των δημοκρατικών της Δύσης προκαλούν την ήττα των δημοκρατικών δυνάμεων. Ο στρατός του Φράγκο είναι στις πύλες της Μαδρίτης και χρειάζεται μια σμπροξιά για να ανέβει το ηθικό των Μαδριλένων, που βλέπουν ότι η ίδια η κυβέρνηση της Δημοκρατίας καταφεύγει στη Βαλένσια. Ο Ντουρούτι είναι αυτές τις στιγμές η πιο χαρισματική και κατάλληλη προσωπικότητα. Η φιγούρα του Ντουρούτι εκείνες τις στιγμές απεικόνιζε το μεγαλύτερο χειρό της ελευθερίας. Ήταν μια ένεση αισιοδοξίας και ελπίδας. Η φάλαγγα του Ντουρούτι σε μια άγνωστη περιοχή και με λίγα εφόδια έχει μεγάλες απώλειες. Η παρουσία της αποδεικνύεται χωρίς αμφιβολία για την υπεράσπιση της Μαδρίτης. Στις 20 Νοεμβρίου μας αποτράβηξαν από το μέτωπο και μας είπαν ότι είχε πεθάνει ο Ντουρούτι. Siempre fui esa abeja negra que supo esquivar las piedras que le tiraban nada. Y entre más pasan los años, más me aparto del rebaño, porque no sé a dónde va. Δεν είχε υπάρξει στην ιστορία μια κηδεία όπως αυτή του Ντουρούτι στη Βαρκελόνη. Δεν ξέρω αν ήταν 1,5 εκατομμύριο. Κάτι απερίγραπτο.
Η Δημοκρατία προσπαθεί να αναδιοργανώσει το στρατό και να επιβάλλει την υποχρεωτική στρατιωτικοποίηση. Ο στόχος είναι η νίκη στον πόλεμο, ξεχνώντας την Επανάσταση. Οι αναρχικοί όμως διατηρούν τη δική τους ιδέα να νικήσουν τον φασισμό και να φτιάξουν μια καινούργια κοινωνία. Είπαν ότι θα στρατιωτικοποιήσουν τη φάλαγγα, η οποία τότε δεν ήταν στρατιωτική. Ήμασταν πολιτοφύλακες και ότι θα τη στρατιωτικοποιήσουν. Και είπαμε όχι. Απεχθανόμασταν τη στρατιωτική πειθαρχία. Εμείς πήγαμε στον πόλεμο για να πολεμήσουμε τον φασισμό, αλλά όχι για να γίνουμε στρατιωτικοί. Όλοι από τη γενιά μας που κάναμε τον πόλεμο ήμασταν ενάντια του πολέμου και εναντίον της στρατοκρατίας. Αλλά πολλοί ενάντι, οι ειρηνιστές ως το κόκαλο. Όσο για την αποτελεσματικότητα, εγώ δεν έβλεπα καμιά διαφορά. Δηλαδή, το ίδιο αποτελεσματικοί ήταν 100 άνθρωποι όταν ονομαζόντουσαν εκατοντάδα, με 100 ανθρώπους όταν ονομαζόντουσαν λόγος. Νομίζω ότι το λάθος ήταν που μπήκαμε στη θέση του εχθρού, που γινόμασταν στρατός και δεν κάναμε ανταρτοπόλεμο, μια ιστορική τιμή που οφείλαμε στην Ισπανία. Και φτάσαμε στο συμπέρασμα ότι εκείνο δεν ήταν πια επανάσταση, αλλά η προέκταση του πολέμου. Και τότε για να αποκτήσουμε όπλα και για να μπορέσουμε να ζήσουμε, έπρεπε να δεχτούμε τη στρατοκρατία. Στην Καταλωνία τα παραδοσιακά κόμματα επανακτούν λίγο-λίγο την εξουσία που είχαν χάσει στις 19 Ιουλίου από τα χέρια του λαού. Το Μάιο του 1957 τα εθνικιστικά κόμματα και το νεογέννητο κόμμα των κομμουνιστών προκαλούν γεγονότα που θα αποτελέσουν έναν εμφύλιο πόλεμο μέσα στον ίδιο τον πόλεμο. Πολλοί αναρχικοί εξοντώνονται. Το ΠΟΥΜ κηρύσσεται παράνομο και ο Ανδρές Νίν, ο γενικός γραμματέας του, δολοφονείται. Τις πρώτες μέρες το ελευθεριακό περιβάλλον είχε απλωθεί σε όλη την Καταλωνία. Ήταν αργότερα με τις αποτυχίες και τις δυσκολίες που προέκυπταν, με τις δυνάμεις που ήταν μαζί μας και αντιδρούσαν. Και έτσι φτάσαμε στα γεγονότα του Μαΐου. Ο Αρτέμιο Αϊγοναδέρ, που ήταν ο σύμβουλος της Τζενεραλιδάδ, έστειλε την αστυνομία να εκενώσει την Τελεφώνικα, το κτίριο των επικοινωνιών. Η Τελεφώνικα ήταν κατελημμένη από τη ΣΕΝΕΤΕ. Και φυσικά υπήρξε αντίσταση και εκεί ξεκίνησε. Στα προάστια ήμασταν οι απόλυτοι άρχοντες, αλλά στο κέντρο υπήρχαν δρόμοι που ήταν κάποιον και άλλοι που ήταν κάποιον άλλον. Και έτσι υπήρξαν πολλοί νεκροί. Οι κομμουνιστές εν ψυχρό προσπάθησαν να εξοντώσουν τους ηγέτες μας για να μας αφήσουν χωρίς διοικητικά στελέχη και σχεδόν το πέτυχαν. Ήταν εφικτό. Σκότωναν τους συντρόφους μας πισόπλατα. Σκότωσαν στο Σαν Ανδρές, μια γειτονιά της Βαρκελόνης, περισσότερο από 50 συντρόφους των ελευθεριακών νεολαίων. Και γι' αυτό οι σύντροφοί μας, που ήταν Υπουργοί Γκαρθία Ολιβέρ και Φρεντερίκα Μονσενή, ήρθαν από τη Βαλένθια στη Βαρκελόνη, ζητώντας κατάπαυση πυρός. Τους ακούσαμε και σταματήσαμε τη σύγκρουση. Υπήρχε ακόμα ένα μέρος των δικών μας φαλαγγών που ξεσηκώθηκαν για να έρθουν εδώ, για να τελειώνουμε τους κομμουνιστές μια και καλή. Ήμασταν εμείς που τους είπαμε όχι και ότι έφτανε πια το αίμα. Ήταν ένα μεγάλο λάθος. Εκεί χάθηκε ο μισός πόλεμος, στα γεγονότα του Μαΐου. Τα πράγματα είχαν αλλάξει ριζικά. Είχε ήδη παραιτηθεί ο Λάργο Καμπαγέρο με τους σοσιαλιστές της αριστεράς και είχε αποχωρήσει η ΣΕΝΕΤΕ από την κυβέρνηση. Και μετά τα γεγονότα του Μαΐου είχαμε όλη την αίσθηση ότι είχαμε χάσει πολύ δύναμη. Και τη δύναμη την κέρδισε το Κομμουνιστικό Κόμμα. Και τα καλά όπλα που έφταναν από τη Ρωσία πήγαιναν στις δυνάμεις που αυτοί διοικούσαν. Que la fuerza la había adquiriendo el Partido Comunista, que todas las armas buenas que llegaban de Rusia iban a las fuerzas que ellos comandaban. Solapadamente están empezando a... Με ύπουλο τρόπο άρχισαν να μπαίνουν στα εσωτερικά του στρατού, σε επιτροπές, σε υπηρεσίες των στρατιωτικών πληροφοριών που τις καταλάμβαναν πια εξ ολοκλήρου.
que los ocupan casi en su totalidad. Y nosotros estábamos convencidos. Και ήμασταν πεπισμένοι ότι το ζήτημα ήταν να εκπληρώσουν τη διαταγή του Στάλιν, να εξοντώσουν πάνω απ' όλα τους αναρχικούς, να πάρουν τον έλεγχο της κατάστασης και να τελειώσουν τον πόλεμο όταν ο Στάλιν θα το αποφάσιζε. Αυτό ήταν το ζήτημα. Ιδεολογικά δεν τους ενδιέφερε αν αυτοί οι επαναστατικοί μηχανισμοί δούλευαν καλά. Με τέτοιο τρόπο, ώστε αν κερδίζαμε τον πόλεμο, θα μπορούσαμε να πούμε στη χώρα. Μαζί με την νίκη στον πόλεμο, αυτό είναι το έργο που έχει κάνει ο αναρχισμός. Αυτό είναι που έχει κάνει η ΣΕΝΕΤΕ. Αυτό είναι το ξεκίνημα προς το μέλλον. Ήταν η πρώτη αναρχική επανάσταση του κόσμου. Καμιά επανάσταση που δεν ελεγχόταν από το Κομμουνιστικό Κόμμα δεν είχε την παραμικρή σημασία για τους κομμουνιστές. Και αυτό δεν μπορούσαν να το επιτρέψουν. Ήδη ξέρετε αυτό που συνέβη με τις κολεκτίβες. Ότι ήρθε ο Λίστερ, επικεφαλής μιας μεραρχίας κομμουνιστών, με όλο το στρατό για να τις διαλύσει. Με καταστροφικό τρόπο, με το βασίλειο των όπλων. Αυτό που ήταν το μεγάλο παράδοξο, ότι οι κομμουνιστές είχαν πάει να διαλύσουν τον πιο κομμουνιστικό κομμουνισμό. Και ήρθε και έκανε ό,τι του ήρθε στο κεφάλι. Και έκανε τη σφαγή που όλος ο κόσμος ξέρει. Αυτό που έκανε ο Λίστερ το έκανε επειδή ακριβώς στη Ρωσία οι Μπολσεβίκοι ή της δικτατορίας δεν αντέχονταν την ύπαρξη ενός ελευθεριακού σχεδίου τόσο φυσικού όπως σε αυτό που ζούσε η Αραγωνία. Φυλάκισε όλο το Συμβούλιο της Αραγωνίας, των κολεκτίβων. Στην οπισθοφυλακή φυλακίζονταν οι υπεύθυνοι των κολεκτίβων, της Καλάντα κτλ. Παρά την προσπάθεια της κυβέρνησης και των κομμουνιστών να καταστρέψουν τις κολεκτίβες, οι περισσότερες ξαναφτιάχνονται και συνεχίζουν το έργο τους. Στην Καλάντα, ο Μιγέλ Θέλμα, στα 16 του ορίζεται υπεύθυνος της κολεκτίβος. Δεν υπήρξε ουσιαστική αλλαγή στη λειτουργία και τους στόχους της. Δεν υπήρξε καμιά αλλαγή. Και έτσι αυτό διέκυψε στις 15 Μάρτιου του 1938. Καθ' όλη τη διάρκεια του πολέμου δεν μειώθηκε η παραγωγική ικανότητα της Καταλωνίας, ούτε η ικανότητα των κολεκτίβων, ούτε η πίεση συγκεκριμένων στοιχείων της Generalidad. Ούτε οι κομμουνιστές μπόρεσαν να σβήσουν την οικονομική αυτονομία που είχε ΣΕΝΕΤΕ στην Καταλωνία. Πόλεμος, έλλειψη πρώτων υλών, καταστροφή των εγκαταστάσεων, μποϊκοτάρισμα του διεθνούς καπιταλισμού και επιθέσεις από την ίδια την κυβέρνηση της Δημοκρατίας. Η επανάσταση που ζει η Ισπανία από το 1936 με τις αναρχικές ιδέες να γίνονται πράξη έχει αντιμετωπίσει όλων των ειδών τις δυσχέρειες. Και παρόλα αυτά η παραγωγή έχει αυξηθεί. Υπάρχει μεγαλύτερη ισότητα ανάμεσα στους πολίτες και η οικονομία λειτουργεί ορθολογικότερα. Αυτές οι κολεκτίβες έπρεπε να αγωνιστούν σε πρώτη φάση σε μια ανώμαλη κατάσταση, στον πόλεμο, με μια μηδαμινή οικονομία. Για τα πάντα εξαρτώνταν από την Καταλωνία. Αν η Καταλωνία ήθελε να δώσει λεφτά για τον πόλεμο, έδινε. Αν δεν ήθελε, δεν έδινε. Και το γεγονός αυτό ενοχλούσε πολύ, κυρίως τους Αραγωνέζους. Δηλαδή με καθόλου ευνοϊκές συνθήκες, για να μην πούμε και την πολιτική της Μαδρίτης. Δεν υπήρξε ποτέ ούτε μια εφημερίδα που να μην είναι της ΣΕΝΕΤΕ να πει κάτι καλό για την Ισπανική Επανάσταση, για την Επανάσταση της ΣΕΝΕΤΕ ή για τις κολεκτίβες. Τίποτα. Ξέρετε δα ότι πάντα ο αναρχισμός είχε μια πολύ άσχημη αντιμετώπιση από τον τύπο. Μέσα σε 3 χρόνια δεν μπορούν να γίνουν πολλά πράγματα. Ιδιαίτερα όταν έχεις και έναν εμφύλιο πόλεμο. Έπρεπε να τα βγάλεις πέρα με όλα αυτά που υπήρχαν. Γιατί μας έλειπαν τα πάντα, πρώτες ύλες. Υπήρχε ανασφάλεια εξαιτίας των βομβαρδισμών. Ο λαός ζούσε πολύ άσχημα. Εγώ δεν είμαι από αυτούς που λένε ότι δεν υπήρχαν διαφωνίες ή δεν υπήρχαν πράγματα. Αλλά στο σύνολό του, αυτό που ήταν ο ελευθεριακός κομμουνισμός, η κολεκτίβα, η ειρήνη, η δικαιοσύνη στο χωριό, για μένα, και μπορώ να το αποδείξω σε όποιον θέλει, είναι η μοναδική λύση που έχει η ανθρωπότητα για να ζήσει καλά. Γιατί δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Γιατί εκεί αποδείχτηκε ότι δεν χρειάζεται ούτε η αστυνομία, ούτε οι πλούσιοι, ούτε οι παπάδες για να ζεις καλά. Ότι είναι οι μόνοι που μπορούν να παραλύσουν τον πλούτο. Γιατί ο μοναδικός πλούτος που υπάρχει είναι η δουλειά. Το κακό είναι ότι εκείνο με όλες τις ατέλειές του δεν συνεχίστηκε. Παρά το ότι γύρισαν οι ιδιοκτήτες του εργοστασίου, το βρήκαν σε πολύ καλύτερη κατάσταση από ό,τι το είχαν αφήσει.
παρά το ότι είχε διπλασιαστεί η παραγωγή. Η Καντσιρόνα, όταν τέλειωσε ο πόλεμος, όταν έκανε ισολογισμό, προς μεγάλη έκπληξη των ιδιοκτητών, είχε πολύ μεγαλύτερο κεφάλαιο από ό,τι πριν από τον πόλεμο. Γιατί είχαν εισαχθεί μηχανές, εργαλεία, ηλεκτρικοί φούρνοι για να γίνονται ειδικά κράματα. Όταν λοιπόν μπήκαν τα στρατεύματα του Φράγκο, έδωσαν διαταγή να καταδαφιστούν αυτές οι καινούργιες κατασκευές. Και έτσι δεν έχει μείνει τίποτα από εκείνο. Τα κατέστρεψαν γιατί ήταν ένα αγώιτρο της δημοκρατικής περιοχής και όλων αυτών που είχαν διαχειριστεί και διοικήσει την Καντσιρόνα. Porque era un prestigio para la zona republicana y para los que habían gestionado y dirigido la empresa de Canchirona, o sea, del material. Ήμασταν τόσο δοσμένοι που οι δημοκρατικές δυνάμεις δεν ήθελαν να νικήσουμε. Χωρίς αμφιβολία με το πάθος παρά με οτιδήποτε άλλο. Γίνονται όλα. Και λέγαμε, εντάξει, εδώ θα συνεχίσουμε μέχρι ότου μπορούμε. Και όταν έφτασε το τέλος, που ξέραμε ότι θα έφτανε, μας κόστισε πολύ να το δεχτούμε. Πολύ. Ήταν πολύ επίπονο. Δεν χάναμε μόνο την πατρίδα μας, χάναμε τα ιδανικά μας και γνωρίζαμε ότι τα χάναμε για πάντα. Muy doloroso porque no solo perdíamos la patria, perdíamos nuestros ideales y sabíamos que para siempre. Ήδη ο αγώνας χανόταν. Ήδη είχε αρχίσει η οπισθοχώρηση. Υποχωρούσαμε μέχρι το Σέουντο Ουρχέλ. Και εκεί ήταν που μάθαμε ότι έπεφτε η Βαρκελόνη. Ήμασταν εκεί κάποιοι σύντροφοι και ο πατέρας μου τηλεφώνησε στη Βαρκελόνη, στο σπίτι της NTFI, και του απάντησε μια φωνή. Ζήτω η Ισπανία, ζήτω ο Φράγκο. Και ήτανε μοναδική. Όχι η μοναδική φορά, αλλά τότε είδα τον πατέρα μου να του τρέχουν δύο δάκρυα. Ήταν μια στιγμή πολύ συγκινητική για όλους όσους ήμασταν εκεί. Yo creo que aquel fue un momento muy emocionante para los que estábamos allí. Ανέβηκαν οι τραυματίες με ωραία στενοφόρα και οι κόκκινοι με αγάπη τα αδέρφια τους φρόντιζαν. Στην κορυφή του βουνού έγινε το ξεφόρτωμα. Αχ, τι βαθύς πόνος. Αχ, το τραύμα που με σκοτώνει. Άλλος τρέμοντας έλεγε στον σύντροφό του. Αχ, αδερφέ μου, πεθαίνω. Το χιόνι είναι πολύ παγωμένο. Φώτου. Μας είπαν ότι ο πόλεμος είχε τελειώσει. Αυτός που δεν ήθελε, αυτός που δεν ήταν σύμφωνος με το καθεστώς του Φράγκο, μπορούσε να πάει στο εξωτερικό, γιατί τα λιμάνια της Βαλένθιας και του Αλικάντε θα παρέμεναν ανοιχτά. Όσο υπήρχε έστω και μόνο ένα άτομο που ήθελε να φύγει. Κανείς δεν έφυγε από το λιμάνι της Αλικάντε. Κανείς από τους κόκκινους. Από τη ζώνη των δημοκρατικών δυνάμεων δεν έφυγε κανένας. Μας πήραν όλους και μας πήγαν στην Αλμπατέρα. Το στρατόπεδο συγκέντρωσης της Αλμπατέρα ήταν σκληρό. Αυτός που δεν έχει περάσει από ένα τέτοιο μέρος δεν μπορεί να πιστέψει τις βαρβαρότητες που αντέξαμε. Την πείνα, την κακομεταχείριση, το ξύλο που μας έριχναν. Όλα αυτά δεν τα γνωρίζει κανείς άλλος εκτός από εμάς που ήμασταν εκεί. Πολλές φορές αναρωτιέμαι αν άξιζε τον κόπο, τόσος πόνος, τόσες θυσίες που υποφέραμε. Αλλά αμέσως σκέφτομαι ότι στην πραγματικότητα εμείς δώσαμε ένα μάθημα στον κόσμο. Όσο μπορέσαμε, δώσαμε ένα παράδειγμα ότι είναι δυνατόν να ζήσει κανείς χωρίς κυβέρνηση. Γιατί δεν υπήρχε κυβέρνηση και λειτουργούσαν οι κολεκτίβες και λειτουργούσαν όλα έτσι από αμοιβαία συμφωνία. Για μένα, αυτός ο καιρός που ήμουν στην κολεκτίβα ήταν οι 3 πιο ευτυχισμένοι μήνες της ζωής μου. Γιατί δεν είχα να στεναχωρηθώ για τίποτα. Λεφτά, για ποιο λόγο.
Γιατί ήταν τα πιο έντονα χρόνια της ζωής μου. Γνώρισα την αδελφοσύνη, την έλλειψη συμφέροντος, τα πνεύματα της αυταπάρης και της αλληλεγγύης. Δηλαδή ένιωθα αδελφωμένος με αυτούς που αγωνίζονταν μαζί μου, που ένιωθαν τις ίδιες ιδέες. Νομίζω ότι είναι το καλύτερο και ότι γι' αυτό πρέπει να αγωνίζεσαι. Γιατί ακόμη και αν δεν φτάσεις, δεν πάβει να είναι ένας σκοπός, μια ονειροπόληση, μια ουτοπία. Αυτό που μπορεί να είναι όπως ένα ποίημα. Lo que me ha dado que pensar, le he cantado a casi todo y ahora le voy a cantar la que nunca existió, la paloma de la paz. A los osados pertenece el futuro. Στους τολμηρούς ανήκει το μέλλον. Όταν δεν μπορούμε πια να ονειρευόμαστε, πεθαίνουμε. Έτσι το λέει Edmund Goldman και είναι η αλήθεια.